Χαίρετε. Καλησπέρα σε όλους και όλες. Καλώς ορίσατε στη γιορτή του Αγίου Ανάμεσα, όπως με ενημέρωσαν ότι είναι σήμερα. Δεν ξέρω, δεν έχω νιώσει κάτι. Αν έχετε νιώσει εσείς, μπράβο σας. Γιατί όχι. Δεν έχουμε πρόβλημα με το γρασίδι του γείτονα. Αντιθέτως, χαιρόμαστε για όλα τα γρασίδια. Καλά είναι. Οχ. Λοιπόν, όλα έτοιμα, όλα έτοιμα. Το μοναδικό που με δυσκόλεψε, η αλήθεια είναι, να θυμηθώ σε ποια πλατφόρμα ήταν το Pillars of the Earth. Γιατί έχουμε να παίξουμε τόσο καιρό με το σκόν που πετάχτηκε στη μέση, με την αμήσια, το Plague Tale πετάχτηκε στη μέση, με το Gotham Knights πετάχτηκε στη μέση. Όλοι πια φαγώθηκαν, αλλά δεν τους αφήσουμε να κερδίσουνε. Εντάξει, εμείς θα κερδίσουμε. Κυρίως γιατί είναι παιχνιδάρα το Pillars of the Earth και θέλω πώς και πώς να το τερματίσω. Καλησπέρα σε όλους όσους έρχεται σιγά σιγά. Γεια σου Δημητρούλα, από πριν είχε στήσει αντίσκηνο, καλά εξηγήθηκες. Γεια σου Ιωάννη, γεια σου και σένα Flavor Nexus, γεια σου και σένα Absolute, γεια σου και σένα Χελάς Γκρίκερ. Λοιπόν, και έτσι που λέτε, με πήρε λίγη ώρα, αλλά το θυμήθηκα. Επίσης υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να έχουμε επισκέψεις, γιατί το απόγευμα που γύρισα μπήκε μία μύγα, την οποία νομίζω ότι την κατατρόπωσα, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Οπότε αν φάση δείτε κάτι έτσι να έρχεται με τοπική, η μύγα είναι. Γεια σου ρε Mr. Handel, γεια σου και σένα Θηνούλα. Πολύ ωραία ήταν η μέρα μου. Πάρα πολύ ωραία ήταν η μέρα μου. Πάρα πολύ ωραία. Πω μαλάκι, μου ήρθε η γεύση χαρτόνι. Τα καλαμάκια σας μέσα. Πάλι έχουμε μιγάκι Superstar. Αυτά είναι τα καλά της εξωτικής περαίας, παιδιά. Όταν βρίσκεσαι εδώ πέρα στα σεξοχάς, λογικό είναι. Και πάλι τυχεροί είμαστε που έχουμε μόνο μιγάκια. Θα μπορούσαμε άνετα να έχουμε φίδια, αρκούδες. Δηλαδή, πολύ τυχεροί είμαστε. Γεια σου, Ρεγκτάρ. Γιατί ρουφιάνωσε τον Μπότριξ? Τι σε έκανε? Επειδή έκανες follow? Αυτό ήθελες να το κρύψεις? Ντρέπεσαι? Καλά κάνεις, κι εγώ στη θέση ντρεπόμουν. Κάποια πράγματα δεν τα κάνουμε. Φάει τον πάνε τώρα. Αχ, πλάκα είχε. Να είστε καλά, βρε. Με κάνει και γελάω. Αχ. Να είστε καλά. Λοιπόν, βάζω και τα θόρυβα εδώ πέρα. Να μην έχουμε... Μην πεταχτεί κανένας. Αχ, δάκρυσα. Γεια σου ρε Σαμάνε, καλησπέρα. Μια χαρά. Άψογα είμαι. Άψογα. Πήρε το αίμα του πίσω κανονικότατα. Άλλος λέει, θα με πει σε μένα ρουφιάνο. Άκου πράγματα. Που ισχύει βέβαια, αλλά άλλο αυτό. Είναι από τους καλούς τους ρουφιάνους. Έχει καλούς και κακούς ρουφιάνους. Έτσι λίγο, όλα τα πάντα στη ζωή είναι άσπρα μαύρα. Έφυγες και το πάνω επειδή μίλησε με κεφαλαία, ναι, το ξέρω. Αλλά μπράβο. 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 Μόνο αυτό. Ο Ζόκα έκανε ανακοίνωση για το 24ωρο live. Πάρα πολύ ωραίο, Δήμητρα. Είναι από τα λίγα πράγματα, καλά πράγματα, τα οποία κυκλοφορούν ακόμα στο ελληνικό YouTube. Χαίρομαι πάρα πολύ και εννοείται πως δεν θα πάω. Έτσι, γιατί δεν μ' αρέσουν τα παιδάκια. Είναι απλό το πράγμα, με εκνευρίζει η ύπαρξή τους και για αυτό το λόγο αυτές εκείνες 24 ώρες θα είμαι MIA. Πώς ήταν η μέρα μας σήμερα? Κινητικότατη ήταν η μέρα μου σήμερα. Έκανα
11.007 βήματα έκανα σήμερα, όπως έχω... Γι' αυτό είμαι fit, έτσι με βλέπετε, κορμάρα. Γιατί πλέον, εδώ και αρκετό καιρό βασικά, καιρό, εντάξει, μην φανταστείς χρόνια ολόκληρα, αλλά αρκετό διάστημα, να το θέσω έτσι. Μετράω βήματα. Δεν μετράω θερμίδες γιατί θα με πιάσει κατάθλιψη, πόσο τις ξεπερνάω, αλλά μετράω βήματα. Ξέρεις, το παίρνω, πώς το λένε, σιγά-σιγά. Βλέπω πρώτα αυτά που με συμφέρουν, αγνοώ αυτά τα οποία δεν με συμφέρουν και σιγά-σιγά, εφόσον δηλαδή θα προσθέτω ως παράγοντες όλα όσα με συμφέρουν, π.χ. έφαγα, δεν ξέρω κι εγώ, τη λάχανο. Δεν θα διευκρινίσω πόσα κιλά λάχανο. Κατάλαβες μετά. Στο τέλος, εφόσον πιάσω πρώτα τα καλά, για να ανέβω ψυχολογικά, μετά θα πιάσω τα αρνητικά και θα τα μετριάσω. Γεια σου ρε Κώστα. Με το μεγάλο μουσι, σχετικό. Απλά καταλαβαίνω τώρα ότι εσύ δεν έχεις. Αυτό με έδωσε να καταλάβω. Πέρσι όμως πήγα. Δεν πήγα. Ποτέ δεν πάω. Και ο μοναδικός λόγος τον οποίο δεν πάω βασικά είναι αυτός ότι δεν συμπαθώ τα παιδιά. Εννοείται πως θα είμαι εκεί πέρα, θα συνδεθούμε να κάνουμε πράγματα, αλλά ποτέ δεν πάω. Τα βήματα είναι καλύτερα και από τη ψυχολογία. Αυτό οι θερμίδες είναι για τους αδύναμους. Ισχύει. Για τους αδύνατους είναι οι θερμίδες. Νομίζω το αντίθετο. Ναι, όχι, για να μετράς τις θερμίδες είναι για τους αδύνατους. Το απλά είναι τις παίρνεις, έτσι δεν λέγεται, τις παίρνεις τις θερμίδες. Είναι για τους χοντρούς, όπως εγώ. Δεν έχω αυταπάτες, είμαι χοντρός. Αυτό εννοείς ότι συνδέθηκα. Ναι, εννοείται ρε εσύ. Εννοείται. Από τα λίγα πράγματα που είμαι περήφανος που συμμετέχω. Ή στο μοναδικό, θα μπορούσα να πω. Ναι, όχι. Σίγουρα το μοναδικό για το οποίο είμαι περήφανος που συμμετέχω. Ωραία πράγματα. Ωραία πράγματα το 24ωρο αυτό. Θα ήμουν ο καλύτερος αντιάη Βασίλης. Νομίζω υπάρχει ήδη αυτό, Γιάννη, και λέγεται Grinch. Απλά δεν είμαι αρκετά πράσινος. Τι είσαι 24, το μουσι το ψάχνουμε όπως ο Batman τους γονείς του ή την ψυχική υγεία του. Οκ. Καλά, το ηλικιακό δεν έχει τόσο, δηλαδή, φαντάζομαι ξέρεις άτομα τα οποία είναι η ίδια ηλικία, μικρότερη ηλικία από σένα, τα οποία έχουν ήδη μουσι. Για το μουσι δεν ξέρεις, μουσι, γενικά οι τρίχες είναι στον οργανισμό του καθενός. Όπως λέει και ο Βελίξ, δεν είμαι χοντρός αλλά εύσωμος. Όχι, απλά δεν έχω αρχίσει ακόμα κι εγώ να φοράω ρίγες. Και δεν θυμάμαι κιόλας αν οι κάθετες ή οι οριζόντιες αδυνατίζουν. Δεν το θυμάμαι αυτό. Νομίζω οι κάθετες, βάσει δηλαδή λογικής το σκέφτομαι, βγάζει περισσότερο νόημα το να αδυνατίζουν οι κάθετες ρίγες. Πειράζουν, ξέρεις, τις διαστάσεις αυτές που λυγίζουν. Οπότε όχι το πλαϊνό. Οι κάθετες, ευχαριστώ ρε Αθηνά, ευχαριστώ. Άλλο παιχνίδι που θα τερματίσει εδώ στους Gamers. Γιάννη, δεν είμαι απόλυτα σίγουρος ότι θα τερματίσουμε σήμερα. Δεν ξέρω πόσα κεφάλαια έχουν μείνει. Το έχουμε προχωρήσει πολύ. Αλλά ακόμα κρέμονται πολλά πράγματα. Οπότε δεν ξέρω να σου πω. Οι κάθετες ψηλώνουν. Δεν έχω ανάγκη για κάθετες εγώ. Κάποια Παρασκευή πείτε το αυτό. Αλλά όχι, οι οριζόντιες ψηλώνουν λογικά. Οι κάθετες ψηλώνουν. Πειράζουν και έτσι. Οι κάθετες δεν είναι μόνο για να μην φαίνεσαι, δεν ξέρω, παιδιά με τις ρίγες δεν βαρέθηκα. Κουράστηκα σκέφτομαι ρίγες. Τι δεν ξέρω για τις ρίγες, σαλάτες, τα γιαούρτια και οι ριζογκοφρέτες, τίποτα από αυτά τα οποία είπες δεν έχουν γεύση. Άντε ίσως κάποιες σαλάτες, κυρίως αυτές που έχουν κοτόπουλο, ή μπέικον, ή ψωμάκι, αυτά με το κριτσίνι ας πούμε, αυτές είναι καλές σαλάτες. Αλλά αυτές μόνο με χορταρικά, ντομάτες, αγκούρια και τέτοια, σαν νερό με γεύση είναι.
Και τον Αμβρόσιο να τερματίσουμε. Καλά, ο Αμβρόσιος παίζει να τερματίσει εμάς, όχι εμείς να τερματίσουμε. Παίζει να μπω τίποτα σε καμιά ψυχιατρική κλινική μέχρι να τελειώσουμε και το σενάριο έτσι πώς πάει. Πραγματικά δεν έχω την παραμικρή ιδέα τι συμβαίνει κάθε φορά που παίζουμε. Απλά έχω πεισμώσει, κυρίως αυτό, ο μοναδικός λόγος για τον οποίο συνεχίζω το Immortality είναι το πείσμα μου. Ότι θέλω να μάθω τι συμβαίνει. Θα δείξει πώς θα είμαστε. Λοιπόν, κάτσε εγώ τσουκουτσούκου. Κάτσε λίγο καταρχάς να μειώσω την ένταση. Γιατί δεν θυμάμαι καθόλου. Ναι, όχι, είχε κλασικές μουσικές και τέτοια διαπασών. Είναι τόσο ξεκάθαρο τι συμβαίνει. Η Αθηνούλα μου πραγματικά, ειλικρινά τώρα, αν έχετε καταλάβει, θα σας βάλω να μου στείλετε τέτοια μηνύματα τι κατά συμβαίνει. Και όχι, δεν είναι μόνο τι συμβαίνει, δηλαδή από αυτά που περάσανε, ακόμα και αυτά τα οποία βλέπω δεν έχω 100% πίστη ότι καταλαβαίνω τι συμβαίνει. Είναι τρελό mindfuck ο Αμβρόσιος. Γερό να είναι το πουλάκι μου. Άρε τον έφαγε ο Πίπης. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά στον Αμβρόσιο τώρα. Δεν είναι για σήμερα. Σήμερα έχουμε άλλα πράγματα. Γεια σου Τατιάνα, καλησπέρα. Σας μεταφέρω εδώ πέρα τσούκου τσούκου στην υπέροχη μουσικούλα. Όπως μας λέει το παιχνίδι, βρισκόμαστε βιβλίο 2, κεφάλαιο 8-14. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα ούτε πόσα βιβλία είναι, ούτε πόσα κεφάλαια έχει το κάθε βιβλίο. Αλλά είχαμε μείνει εκεί που είχε μείνει έγκυος εκείνη με τη φωλιά για μαλλιά που έχει, σαν φωλιά ποντικιού ήτανε. Και είχε γεννήσει κιόλας και το παιδί, το οποίο παιδί ήτανε του αλουνού, του κοκκίνου. Θα τα θυμηθώ και τα ονόματα καθώς συνεχίζουμε. Απλά έχω να τα πιάσω καιρό τώρα γι' αυτό. Γεια σου ρε, γεια σου και. Τι λέει το πείσμα, όχι το καταπληκτικό σενάριο. Δεν έχω κάποιο παράπονο με το σενάριο. Αυτά τα οποία βλέπουμε και τα τρία, τις τρεις ταινίες που βλέπουμε, είναι πάρα πολύ ωραίες, πάρα πολύ διασκεδαστικές σε περιεχόμενο. Και οι ηθοποιοί οι οποίοι παίζουν στο παιχνίδι είναι πάρα πολύ καλοί. Απλά δεν ξέρω, θα ήθελα κανένα λυσάριο Immortality. Τα νόματα όπως βλέπουμε τα θυμόμαστε. Ναι, αυτό θα κάνουμε λίγο ένα ξασκαρτάρισμα τώρα. Έχω πολλά πράγματα στο κεφάλι από διάφορες άλλες μπουρδες τις οποίες ασχοληθήκαμε αυτό το καιρό και τα έχω ξεχάσει αυτά. Λοιπόν, ήμασταν στο σπίτι. Μπράβο, Αλιένα. Αλιένα το λένε το κορίτσι. Έχουμε εδώ το γιο μας φασκιωμένο, κοιμάται, ρουφάει βυζί, δεν ξέρω τι κάνει, να πω την αλήθεια. Και λέει Live Kingsbridge. Την είχε παρατήσει, είχε παντρευτεί τον αδερφό του, θετό αδερφό. Καλά μιλάμε τώρα, τόλμη και γοητεία. Τον οποίο ποτέ δεν κοιμήθηκε μαζί του. Του βγάλε την ψυχή του ανθρώπου. Μαλάκας μεν κι αυτός, που πήγε και την έπεσε στη γυναίκα που ήξερε ότι ήταν ερωτευμένος ο θετός μεν αδερφός δε. Άλλη παπάρα αυτή που το δέχτηκε για οικονομικούς λόγους. Μεσαίωνας βλέπεις, λίγο διαφορετικά τα πράγματα εκεί πέρα. Χρειαζόμασταν λεφτά, γιατί αυτή είναι πρώην ευγενής και παιδεύγε σκατό και την έχασε την ευγένεια. Yes. Είναι ο πληθυντικός της γης το yes. Για κάποιο λόγο σήμερα. Και ήθελε να τα ανακτήσει. Παντρεύτηκε κάποιον που έβγαζε λεφτά και τελικά φάγανε σκατό, γιατί ο άλλος δεν ήταν τόσο καλός χτίστης όσο ήταν ο πατέρας του και εκεί που έκανε τον καθεδρικό τα έκανε όλα σκατά. It's in shambles, όπως μας λέει. Θυμάσαι έναν Μπομπ και έναν Φίλιπ. Φίλιπ νομίζω ήταν ο μοναχός, ο αρχιμοναχός, αν θυμάμαι καλά. Μπομπ δεν θυμάμαι κανέναν. Θα τα δούμε, θα τα δούμε. Κάτσε λοιπόν, νομίζω ήτανε... Με ποιο ήτανε? Με το Space ήτανε που βλέπουμε τα πάντα. Wool Baskets. It's all gone. Δεν μας έμεινε σάλιο. Τι έχουμε εδώ? It died down. Cold for hours. Θα μπορούσες να βάλεις κανένα ξύλο. Πάμε να φύγουμε. Δεν βρίσκω κανένα λόγο να μείνουμε σε ένα άδειο σπίτι.
Τόμ, θυμάσαι, ήταν ο πατέρας. Τόμ the Builder. Μπράβο. Ακαθές με τον πόνο του τώρα. Αυτός ήταν ο αρχιεπίσκοπος. Αυτός ήταν ο γιος, ο δεξιά που δεν βλέπει το κεφάλι του, βλέπει το δικό μου στη θέση του. Είναι ο παπάρας, ο γιος παπάρας. Γεια σου ρε Αργύρι. Yes, there he is. Who? We will need a master builder. Όπα. My bishop, I think I have the right man. Πες μου ότι τσιμπήσε τον Τόμ. Πήρε αυτόν για master builder. Καλή τύχη, παιδιά. My bishop, my name is Alfred Builder. Πουλημένος τέρμα. Εφόσον απέτυχε στον καθεδρικό εκεί πέρα, ήρθε εδώ πέρα με τους προδότες. Στην απέναντι όχθη. Όπα, καράβι. Πού πας εσύ? Φύγαμε. Για πού το βάλαμε? Πες μου να πάει καμιά Γαλλία. Πάει να βρει τον αυτόνα. Πώς τον λέγανε? Λοιπόν, και εδώ ήταν το... Πρέπει να περιμένουμε δηλαδή 2 λεπτά και τελειώνει το κεφάλαιο. You try to be kind during the breakup with Jack. You believe God is unjust. You chose a fox for your coat of arms. You didn't support Alfred's idea to help the workers. In your marriage with Alfred, you grew desperate. You left Kingsbridge for good. You finished book 2. Ναι, αλλά πού πάμε? Εγώ να κάνω accept τώρα. Παίζει να είναι το τελευταίο, μήπως αυτό τώρα? Next time on the Pillars of the Earth. Τι εννοείς? Witness the climactic final part of the series. It's time we take back what was taken from us. Θα το πάρουμε τελικά, γιατί την ψυχή μας βγάλατε. It is time to make a stand for what we believe. Γύρισε. The Pillars of the Earth. Book 3. The Eye of the Storm. Πες μου, δεν κάνει DLC που δεν έχω. Σου πάρε ο διάολος. Πλου, based on the novel, ναι. Ωραία. Και End of Book 2. Ιστορικές στιγμές. Συγγνώμη. The white ship. Το λευκό σκάφος. Φαίνεται, σκίζει από ταχύτητα. Τώρα μας κάνει η ανακεφαλαίωση του όλου σεναρίου. And with the prince there were 140 knights and many nobles, all on their way from Normandy to England. They say the ship hit the rocks, and then a fire broke out. Even before the white ship had departed, the prince and his men had begun to drink and get violent. Monks that were meant to bless the voyage were then forced to disembark. Some say the ship had been cursed. The king's son and many of his family were pulled down into the Black Sea. Όχι, Αργύρι, μην ψαρώνεις. Πιάνει από την αρχή το σενάριο τώρα, γιατί έτσι ξεκίνησε. Ο πέθανε ο βασιλιάς και μετά ο αδερφός του με τις πλεκτάνες που έκανε εκεί πέρα τα κάνουν όλα σκατά. Τώρα γυρνάμε στο άλλο καράβι. Δεν είναι άσπρο. Πόσο? Ναι, είσαι ευγενής. Από πού είστε, κύριε? Είμαι ο τάδε του Μπλα. What? That cannot be a coincidence. Yes, it can be. Of course he's king now. He survived. He is the king's Κάτσε, nephew. δεν ήταν στο What do καράβι. you think, my lord? Τι survive? I think Stephen is a clever man. Clever enough to have his whole family perish. But Τώρα αυτά why είναι you would want to εικασίες. rule that God-forsaken rock, I will never understand. Αυτό δεν έχουμε What makes σίγουρο you say that? τέτοιο. I love my country. Then why are you leaving? Well, because I want to see something new. I'll tell you what you're going to see. Αλφα-300 αδερφός, Τζακ, μπράβο, μπράβο. Έτσι λέγανε το κοκκινομάλι. What about you? Why are you leaving? Όχι, τώρα θα μας βάλει να απαντήσουμε. Ψάχνουμε κάποιον. I'm looking for someone. For who? I guess I should stay out of other people's business. Εντάξει, θα μπορούσε βέβαια να πει. Μπας και τον είχαν, νομίζω να τον είχαν δει. I just don't know how to feel Δεδομένου about ότι πάει leaving να my τον country βρει for the first εκεί. time. I mean, Οπότε how should γιατί anyone κάποιος feel? πίσω να ξέρει.
Ναι, μωρέ, τώρα γιατί ας το ανοιχτό. You'll see what happens. Ας το ανοιχτό, μην είσαι σίγουρος για τίποτα. You should all get some rest. It will not be long now till we reach Cherbourg. Σέρμπουργκ. Πού είναι το Σέρμπουργκ? For my baby θα μπορούσε να πει. Ναι, δεν το κάνει για το μωρό. Αν ήταν για το μωρό θα μένει με τον άλλο. Για να τρώνε. Αλλά στις δυσκολίες τον παράτησε τον άντρα της. Αυτή είναι η εισαγωγή. Ψάρωσε μια στιγμή. Νόμιζα κάποιον κρεμάσαμε. Μουσικάρα. Η νεολαία της εποχής σημερινή θα έπρεπε να ακούει τέτοια μουσική. Και να χορεύει στα κλαμπάκια. Ήταν καθαρά τέτοιο, πώς το λένε, selfies η απόφασή της να ακολουθήσει, να φύγει βασικά. Και στη σειρά τη μουσική την έχουν κρατήσει, έχουν την ίδια μουσική. Ή πως έχουν παρόμοια, θα σε γελάσω, δεν ξέρω, δεν έχω παραμικρή ιδέα. Αλλά ωραία μουσική, ωραίο τέτοιο έχει το παιχνίδι. Το παιχνίδι, ναι. Το παιχνίδι βλέπουμε. Το θέμα είναι ότι μας έκανε ήδη spoil ότι θα τον βρει τον Τζακ. Το φάγαμε το spoil μας εκεί πέρα στην ανακεφαλαίωση του τελευταίου κεφαλαίου. Ναι, έτσι είναι. Ανακεφαλαίωση κεφαλαίου. Οπότε το θέμα τώρα είναι να δούμε πώς τον βρήκε. Ή μπορεί εκείνο να είναι το καλό το τέλος. Μπορεί εμείς να μην καταφέρουμε να τον βρούμε. Είναι και αυτό μέσα. Ότι αλλάζουν τα πράγματα από τη σειρά ανάλογα τις αποφάσεις μας. Εντάσεις πείτε μου λίγο πώς είναι. Αν θέλετε να ανεβάσουμε λίγο το παιχνίδι ή όχι. I had set out to find my baby's father, the man I still loved with all my heart, Jack Jackson. Καλά είναι η ένταση, ωραία. And so early one morning in July, I finally arrived on the shores of Normandy. Ποιος Τζακ νομίζω είχε φύγει να βρει τον πατέρα του. With nothing on me but a pouch of coin and a young, curious face yet unnamed, who was just as unfamiliar to this new world as was I. Θεόδωρο. The White Ship, Inspect... Ναι, δεν πειράζει, η αλήθεια είναι. Λοιπόν, Mason, είναι Mason. Lot of fighting for that castle. The ship wouldn't land there. Μήπως αυτός ο Mason ξέρει που είναι ο Jack. Δεδομένου ότι... Oh, it's you. Όχι, ήταν αυτός που ήταν στο καράβι με πάνω. Αλλά αν είναι Mason, είναι ίδιο επάγγελμα. Μήπως τον βρούμε στην ίδια τέτοια. Είσαι Mason, σωστά. Γεια σου ρε Κώστα, καλησπέρα. Ναι, να είναι καλά ο άντρας της. Νομίζεις είναι και ο άντρας της. Και ο εραστής της. Just finished my apprenticeship in Salisbury. Before that, I used to shear sheep with my parents, but I guess that wasn't really for me. Father still hates me for leaving, though. Η αλήθεια είναι τότε λίγο δύσκολο να μην ακολουθήσεις το επάγγελμα των δικών σου. Πού θα πάει ένας χτίστης να βρει δουλειά? What will you do to find work here as a mason? Don't know. That's for me to find out. All I heard was that the wages are better over here. So you'll just travel from town to town and look for employment? Right. And I'll start in Lassay. A fellow mason told me about the abbey there. He said these Normans build their churches quite differently than we do back home. I need to see that with my own eyes. Maybe learn a thing or two. Λες να έχει χωθεί. Maybe Jack went to see the abbey in Lassay. Ψάχνουμε κάποιον. Τώρα δεν είναι small talk με τον κάθε άγνωστο. A red-haired mason called Jack Jackson. He came to France about a year ago or so. Έχει περάσει χρόνος ήδη, ναι. Unfortunately, I wouldn't know a thing. After all, I just arrived here with you. Ισχύει. I know, but should you meet someone like that on your journey, tell him Aliena of Shiring is looking for him. All right. Jack Jackson.
Και να του πει ότι τον ψάχνει δεν είναι ότι... Πώς θα βρεθούν ακριβώς. Πάμε να φύγουμε τώρα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει λόγος να συζητήσουμε πολύ με αυτόν. Τι έχουμε εδώ? Το βιβλίο. Το βιβλίο που είχαμε βρει και διαβάζαμε με τον Τζακ, που είναι λίγο τσόντα εποχής. Και δεν θα δώσω, λέει, όνομα στο μωρό μέχρι να βρω τον Τζακ. Κατάλαβα, 15 χρονών γαϊδούρι θα την ακολουθάει από πίσω και θα τον φωνάζει μικρέ. Bargaining for passage, doing business with the English must pay. Selling fish and whatever cargo they can get their hands on. Coachwoman. Ωραία, αυτή φαίνεται έχει άμαξα, λέει, δικιά της. Ίσως ξέρει πώς να κυκλοφορεί εδώ πέρα στη Γαλλία. Σαν ταξιτζής δηλαδή τώρα κάτι. Και φυσικά πάμε να ρωτήσουμε τον ταρίφα του χωριού που είναι κάτι. Hey, ο μοναδικός που θα ξέρει. That's quite a bundle you got there. Where are you headed? Έχεις δει ένα κοκκινοτρίχι χτίστη? Όποιο εδώ έχει, στην παραλία έχει ένα κοκκινοτρίχι χτίστη να κάθεται. Βασικά κοκκινοτρίχι. Another ginger in Normandy? I wouldn't have noticed, even if he was carrying a hammer instead of a fishing rod. Maybe you should ask someone in Barfleur. That's where all the travellers come through, the pilgrims and kings. Their lot rarely lands in Cherbourg, with the fortress passing back and forth between Stephen of Blois and Geoffrey of Anjou. Why you even came to Cherbourg in the first place baffles me. It was the earliest ship I could get. You must be in some hurry, madam. Let's just say I needed to get away before I changed my mind. Fine with me. Who am I to judge? Δεκτό. Maybe in Barfleur. Barfleur. Σαν να πνίγεται κάποιος είναι όλα τα ονόματά τους. Ποιες άλλες διαδρομές υπάρχουνε? What other routes are there besides going through Barfleur? Oh, I don't know really. You need to ask the locals about that. Εσύ από πού είσαι? But Barfleur sounds like a good place to start. Shake Γεια my σου, hand and Ραντονόπουλε. I'll take you there. Ξέρει το δρόμο για Λέσεϊ. Do you know the road to Lessay? Been there, seen it. Και? But I hope you're not planning to go there on foot. Tell you what, you give me some coins and I'll treat you to me wagon. You can even change your destination once we're on the road. What'd you say? Η αλήθεια είναι δεν έχω κανένα λόγο εδώ πέρα να ψάξω κάτι. Από ό,τι είδα δεν έχει τίποτα. Πάμε να φύγουμε. All right. Take me out of town. All right. Where do you need to be? Η αλήθεια είναι δεν έχουμε την παραμικρή ιδέα where we need to be. Λοιπόν, Barfleur. The main port into France. Lessay, visit the Abbey. Ή να πάμε στο κεντρικό λιμάνι να δούμε αν έχει δει κάποιος τον Τζακ, ή να πάμε στο πλησιέστερο καθεδρικό, το Abbey βασικά, δεν έχει καθεδρικό, το μοναστήρι. Άσε την καρδιά σου να σε οδηγήσει τον Τζακ. Ωραία λοιπόν. Που είμαι στη διάολη τη μάνα. Ναι, η καρδιά μου με πνίγει. Κατάλαβες. Με ρίχνει μέσα στον ωκεανό. Πού. Ναι, καρδιά μου να μου οδηγήσει. Στο λιμάνι, λέει ο Αντωνόπουλος. Η αλήθεια είναι το πιο πιθανό σημείο. Δεδομένου ότι ήρθε με καράβι, θα έχει περάσει από εδώ. Το θέμα είναι, όπως μας ανέφερε η Θίτσα που μιλήσαμε την άμαξα, δεν είναι και τόσο σπάνιο εδώ πέρα κάποιος κοκκινομάλης να πεις ότι είδανε κάποιον κοκκινομάλη, είναι ο Τζακ. Μπορεί να είναι ο Τζο, ο Μπομπ ή οποιοσδήποτε άλλος τέλος πάντων. Γεια σου Στόλο, και πού έχει γίνει... Αντωνόπουλη, σε ευχαριστώ για το τραντάφυλλο. Gotham Knights έχει ανέβει στο τέτοιο. Στο YouTube. Στο YouTube, ναι. Στο YouTube. Στο Gamers Vault το έχω βάλει ή στο Gamers. Αυτό δεν το θυμάμαι. Αυτό ήταν που δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι που έχω κάνει live. Πού το έχω κάνει το live?
Πού το έχω κάνει? Έχω κάνει ένα... Ναι, έχουμε ένα live το οποίο είχαμε κάνει στο Τρόβο, το οποίο ανέβηκε στο Gramers Vault, και ένα το οποίο ανέβηκε στο πρώτο κανάλι του κόσμου. Λοιπόν, λέω να πάω... Εν τω μεταξύ, τώρα καλά που είπες, αν είναι εδώ το live, να πάω στα past streams να το κάνω τέτοιο. Να μην μπορεί να το δει κανείς, για να πάνε στο Volt να το δούνε. Καλά γάμισε εδώ μετά. Ας σκεφτούμε λογικά πού θα πήγαινε ένας χτίστης. Χτίστης... Αχ. Διαβολική σκέψη. Εντάξει, όχι τόσο διαβολική. Εμπορική νομίζω περισσότερο παρά διαβολική. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερα ευφυές, νομίζω. Είναι basic intelligence πράγματα. Λέω να πάω στο ναό, παιδιά. Στο Άμπι, στο μοναστήρι. Στην pub για μπύρες. Μετά, ειδικά με το μωρό μαζί. Όπα, γιατί worth the trip? In the small abbey church of the Trinity, I met a monk who claimed to have talked to a man fitting Jack's description. Ναι. He'd been fascinated by the abbey's rib vaulting. Κάτι βρήκαμε. And asked the monks countless questions about the place's construction. The monk apologized that he couldn't tell me where Jack had traveled next, but I didn't mind. Τι you didn't mind? Τι έκανες και μύριζες τις κολόνες, μύριζε Jack, ας πούμε? I lay down to sleep on the floor of the Abbey guest house and, for the first time in almost a year, I felt relief. As I drifted into sleep, I hugged our big and whispered into his tiny pink ear. Δεδομένου ότι είμαστε σίγουροι ότι ο ιερέας μας έδωσε σωστά στοιχεία, έτσι. Πλέον λίγο η ελπίδα. Τι κάνει τώρα? Επόμενη επιλογή, follow the pilgrims to Mont Saint-Michel ή make a stop in Le Mans. Πάμε Le Mans να δούμε κανένα αγώνα? Ή follow the pilgrims to Mont Saint-Michel? Πιο λογική επιλογή νομίζω είναι το Mont Saint-Michel παρά το Le Mans, δεδομένου και το που βρίσκεται το καθένα. Θα πάω μόνο σε Μισελ. Το αποφάσισα μόλις, έβαλα όλα τα στοιχεία στο νοητικό τραπέζι εκεί πέρα που έχω ένα κενό χώρο στο μυαλό. Πάω στο Mont Saint-Michel. Σταματάω να μιλάω. My father had once told me tales of the Mont Saint-Michel. Long ago, the Archangel Michael had urged Hubert of Avranches to build an abbey on a lonely rock on the ocean by burning a hole into his head. They say one can go and see his penetrated skull display in the Τον έπεισε να κάνει αυτό το τέτοιο με το να του τρυπήσει το κεφάλι. What? It was a windy day when I arrived, and the place was crowded with pilgrims and jongleurs. I remember Jack's fascination with these tellers of stories. I spoke to one who was just taking a break. As it happened, he had indeed met Jack, although not in Mont Saint-Michel, but on a road heading east from there. Αρχίζει το λαγωνικό και βρίσκει στοιχεία σιγά σιγά. Apparently, Jack had been hopelessly tracking jongleur who might have known his father, Jack Sherberg. But as he'd been gradually running out of money, he'd intended to look for work in Le Mans or Tours. That was about 6 months ago. Άρα αν πηγαίναμε Le Mans πριν παίζει να... Προλαβαίναμε, δεν νομίζω. Άρα τώρα ξεκάθαρα πάμε εδώ πέρα. Δηλαδή, μόλις μας είπανε ότι ο Τζακ πήγε Le Mans. Για ποιο λόγο μου βγάζεις δύο επιλογές?
Για ποιο λόγο, όχι πες. Δηλαδή πρέπει όντως το παιδί να φτάσει 15 χρονών και μετά να γνωρίσει τον πατέρα του. Είναι δυνατόν? Πάμε Λεμάν τώρα να δούμε τι θα γίνει. Φτάσουμε μέχρι Παρίσι στο τέλος. 30 years ago, Le Mans had been conquered by the Plantagenet Geoffrey of Anjou, Maud's husband. Ναι. And although they'd held it ever since, other noble families kept on pulling at the city, like Maud and Stephen tearing at England. Μάλιστα, είχαν τα δικά τους αυτοί. There was no sign of Jack, but I got news of a new kind of cathedral being built in Saint-Denis, just north of Paris. It was possible that Jack had gone there to learn from the craftsmen. That was if he hadn't traveled further south, looking for work in one of the many churches in Tours, the hometown of Saint-Martin. Οπότε τώρα μας λέει ή προς Παρίσι ή να πάμε στο Tour. Το οποίο Tour είναι δίπλα βέβαια. Κοίταξε τώρα, νομίζω δεδομένης της εγκύτητας του Tour είναι λογικός επόμενος προορισμός. Και να μην τον βρούμε, νομίζω είναι ωραίο έτσι, ξέρεις, πώς περνάς όταν πηγαίνεις, ας πούμε, φάση Ιταλία και περνάς από μέρη που δεν είναι ο προορισμός σου, αλλά περνάς να τα δεις, μωρέ, να κάτσεις εκεί σε ένα πανδοχείο, να πιεις μια μπυρίτσα, να αράξεις εκεί με τον μικρό, γιατί δεν έχει όνομα το παιδί. Βέβαια σίγουρα θα μας καταλήξει εδώ, νομίζω σχεδόν σίγουρο είναι. Eurotrip, κανονικότατα. Έχουμε 5 cents και θα μας βγάλουν ολόκληρο το ταξίδι. Να ρίξουμε μια ματιά στα αξιοθέατα. Μπράβο. Να γνωριστώ με τον τόπο. Κατάλαβες. Πάμε μωρέ. Όπα, πολύ αργά έκλεισε αυτό. Μετά από 2 μήνες στο δρόμο. Τουρ, κεντρική Γαλλία. Τι έχουμε εδώ? Πες μου τον βρήκαμε. Δεν νομίζω, αλλά πες μου τον βρήκαμε. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Like the ones Tom used to make. Back in Kingsbridge. Everything feels so far away now. Η αλήθεια είναι μήπως αυτό το έπαιξε ο Jack. Important looking man. Just like in Kingsbridge. Aren't they usually round? Never seen them like this. Γεια σου, important looking man. Έλα εδώ να σε ρωτήσουμε τώρα. Good day. Are you the master builder? Φτύχεις μπλέτς του μεσαίωνα. I'm looking for a mason who may have passed through here. An Englishman with carroty hair. He calls himself Jack Jackson. Carroty hair, μπράβο. Δεν έχουμε λέξη για ginger ακόμα. A redhead. Yes. Did you see him? He might have asked for work here. Όπα. No, I'm not looking for new masons. We're just doing repairs. Ναι, δεν σε ρώτησα με τον προσέλαβες. Αν πέρασε. No, never seen him. Now, stand back, woman. Something could fall on your baby's head. Ναι, μια καλή ερώτηση. Αν υπάρχουν αλλού έτσι σημεία που είχαμε κατασκευές. Are there other construction sites around Tours? Well, yes. It's a big town. And where would an outsider most likely find a job? Dunno. Ask around. Κάνεις μια παύση, λέει, όταν σου ανέφερα κοκκινομάλι. Λες να κρύβει κάτι? Και τι να κρύβει δηλαδή? Ότι τον έκλεψε στο μέτρημα? Κάτσε. Δεν χάνουμε τίποτα, να ρωτήσουμε. You hesitated when I mentioned a redhead. Are you sure you haven't seen him? Τον αρχίσω στις γρήγορες, τον χτυπάμε το μωρό. Αν μπορώ να μιλήσω στους εργάτες σου, θα μου πει λογικά όχι γιατί δουλεύουνε. No, they're busy. Είναι λίγο απότομος. Είναι λίγο απότομος, αλλά μπορεί να είναι απλά γιατί είναι καραγκιόζης. Γεια σου ρε Τζεφ, γέννησε η Αλιένα, ναι. Έβγαλε ένα παιδί. Για ποιο λόγο ρε φίλε να το κρύψεις? Γιατί διαφωνούσε με αυτά τα οποία έκανες. Ήταν καλύτερος.
All pretty ideas, but he never shut up long enough to do the work he was supposed to do. Shit, that man was almost as needy as my son when he was still a brat. Το βρήκαμε, παιδιά. He does know a lot about his craft. Well, I know masons like him. They grow up gifted, but without a place. Αντωνόπουλος, ευχαριστώ για το τριαντάφυλλο. Να είσαι καλά. Do you know where he went next? No idea. Maybe to Limoges or Angoulême. Maybe even to La Rochelle. Θα το βρούμε εκεί πάνω από το Παρίσι. Seemed to have plans for every cathedral on God's green earth, but none for himself. I understand. I'll leave you to it then. Bon voyage. Bon appétit. Λοιπόν. Και δεν μάθαμε τίποτα. Οπότε τώρα, όχι δεν θέλω, όχι νότια, δεν μπορώ να πάω βόρεια. An important and free port town, το La Rochelle, αυτό, another site with another cathedral και Limoges, flourishing artistic center. Μήπως πήγε στο flourishing artistic center, μπας και βρει κάποιον για να του επιτρέψει να κάνει αυτά τα σχέδια, τα μεγάλα τα οποία είχε. La Rochelle, Angoulême και Λιμόγκες. Στη Λιμόγκια πορσελάνες, λες. Να τα πιάσουμε έτσι. Πουατιέ, γιατί δεν μου έχεις βάλει καθόλου, ας πούμε, εδώ πέρα που είμαι και δίπλα. Σκέφτομαι ότι άμα να καταλήξουμε εδώ πέρα, θα το κάνουμε έτσι αυτό. Θα φάμε τα νιάτα μας στο δρόμο, έτσι. Στο τέλος δεν θα περπατάει. Θα κυλάει πάνω στους κάλους. Λέω να πάω La Rochelle που έχει και θάλασσα. Προφορά μασαλίας, ξεκάθαρα, Κώστα, από τα πολλά σαπούνια που έχω πλύνει. Τα ρούχα που έχω πλύνει με μασαλία σαπούνια. Από εκεί την απέκτησα την προφορά. Λοιπόν. Ή να το πιάσω, τσακ, πατ, πουτ. Θα την κουβαλάει το παιδί. Στο τέλος θα είναι φάση, θα έχει ζαρώσει, ξέρεις, γριά εκείνη τόση, σαν τις Ρωσίδες, που όταν γερνάνε γίνονται, μαζεύουνε σαν τη Μπαμπαγιάγκα. Και θα μας κουβαλάει το παιδί, το οποίο ακόμα δεν θα έχει όνομα. Αυτό θα είναι πράγμα. Angoulême λες εσύ, Κώστα. Να το πιάσουμε κεντρικά δηλαδή, να μην πάμε στα άκρα. Πάμε τέρμα κέντρο. Ακούω φωνές. We had just left Tours when I suddenly felt dizzy. I stopped and made rest, trying to catch my breath. Then lost Δεύτερο my breakfast in παιδί. a ditch at the side of the road. Ήτανε με δίδυμα, αλλά δεν το πήρε γραμμή και είχε ακόμα ενός χρόνου μέσα της. Όχι, εντάξει. To my horror, our baby too had grown pale, his breath shallow like that of an old man. Κάνε πλάκα τώρα. I tried not to panic, but the next inn was a long distance away and we couldn't stay on the road where it was wet and cold. Ρε μάνα μου. Και τελικά καταλήγουμε στο Πουατιέ. Ή να γυρίσω. Να γυρίσουμε στο Τουρ ή να πάμε στο Πουατιέ. Το πιο λογικό δεν είναι να γυρίσουμε πίσω στο Τουρ. Γιατί είπε ότι είναι και μεγάλη πόλη. Μήπως έχει τα resources τα οποία χρειάζονται για να σώσουμε το παιδί. Γιατί και το Πουατιέ δεν είναι δίπλα. Τώρα γιατί μας κάνεις τέτοια, δηλαδή θα κινδυνεύσουμε το παιδί, να τον βρούμε τον άλλο, να τον πούμε ξεκινήσαμε με ένα παιδί να σε βρούμε και καταλήξαμε να ήρθαμε μόνες μας. Ρεζίλη πράγματα. Λέω να το παίξω safe με το μωρό. Να γυρίσω πίσω tour. Forward to victory λέει ο άλλος, δεν πάμε για μάχη.
Και άρα στο να είναι καλά δεν θα γίνει. Γιατί δεν θα γίνει καλά, ρε? Θα μπορούσαμε να μείνουμε κάπου. Καταρχάς θα ταξιδεύουμε έξω. Υγρασίες, ιστορίες, τα πάντα. Ένα σωρό πράγματα. Ενώ εδώ πέρα τουλάχιστον μπορεί να έχουμε συνέχεια το μωρό σε μια φωτιά μέχρι να γίνει καλά. Την παράτησε ο Αλίδης με ένα παιδί στην αγκαλιά. Αυτή τον παράτησε βασικά. Πρέπει να γίνει μάχημο το παιδί. Ωραία, πάμε να το σκοτώσουμε. I managed to walk until the sun had fully risen before I keeled over. A knife merchant who'd been traveling behind me flagged down a coach heading back to tour σκοτώσαμε και τους and δυο. haggled with the coachman to carry me back to an inn. Και γυρίσαμε πίσω tour. Back in tour, the fever got worse. I remember people carrying me into a room, laying me on a bed. I tried to feed my baby, but after that everything turned into a blur. Χάσαμε το μωρό. When I awoke, Jack was standing next to my bed. Έβλεπε όνειρα. He scolded me for following him. You know you could go anywhere you want, he whispered. Why be stupid and follow me? Γιατί whispered? Απεικιμά το μωρό. I tried to answer, but he just opened the window and jumped out, heading toward ancient Greece, or maybe all the way to Arabia. And in my feverish mind, I followed him. Okay. Πήγαμε Αραβία τώρα. Κι όμως... Πάμε Ελλάδα, ρε φίλε. Εκεί που ξέρουμε, τουλάχιστον εδώ ξέρουμε να βγάλουμε συνεννόηση. The further I went, the angrier I got. For years, I'd been fighting for my family. I'd committed myself to an oath to my father. I'd built up a business to sustain it and even married a man I despised so I could create a future for the people around me. Ναι, αλλά... I'd known nothing but my duty to the men in my life, while the man I was trying to find lived a life of casual irresponsibility. He traveled the world on a whim to learn about mathematics and philosophy, while I had to raise the child he'd fathered. Ναι, αλλά... When could I ever do anything just for myself? I asked the world as I went on. Κάτσε λίγο, μάνα μου, γιατί νομίζω τώρα συνεχίζει τις παραισθήσεις μέσα στις παραισθήσεις, γιατί για σένα, για τον κόλο σου τα έκανες. Και γυρνάμε τώρα, αυτό ήτανε. Ήρθαμε για τζατζίκι και φεύγουμε. Πάμε πίσω Kingsbridge τώρα. I travelled in a circle all the way to the edge of the world and back, only to return to the place of our failure. With my eyes closed, I listened to the sound of ripping yarn and crumbling walls. Όταν του έδωσες το χαστούκι όμως του Jack, τότε ήταν καλός. Έλα τώρα. Άξε της μοίρας σου είσαι. Το παιδί να είναι καλά. When the last moat had settled, I opened my eyes again and found myself in a dirty little room. An old maid was sitting next to my bed and smiled at me, then Αρεστήσει, το ξέρουμε, όλοι το ξέρουμε. Τουλάχιστον το μωρό φαίνεται να έζησε. Ακόμα άρρωστο. Δώσ' το λίγο βυζί, να γίνει καλά. Δεν μπορούμε να τα κάνουμε και τα δύο ταυτόχρονα. Feed him θα κάνω. I tried to feed him, but he refused. Βάλτε με στη φωτιά τότε, να ζεσταθεί. Έλα. Oh, please, God, let him live. Don't punish him for my own sins. Ναι, έτσι δουλεύει. I gently caressed his head until finally he put his mouth to my breast and drank more and more, Αλκοολικός ο becoming μικρός. greedier with every swallow. Ωραία. We had both been spared. We rested one more day. Then I gathered my things and headed back to the cathedral to thank the Lord for his mercy. Πες μου κάνα τέτοιο τώρα. Να γυρίσει γιατί του χρωστούσε, ας πούμε. Η επιταγή που του έδωσε, ας πούμε, ήταν ακάλυπτη. I need to thank the Lord for sparing our baby's life. Τέτοια χρόνια, τέτοια λόγια. Οπότε μπες τώρα και προσευχή σου. Δεν θα καταλάβεις. Τι έγινε? What? Στο α. Ναι, γιατί ακόμα το φτιάχνουνε, δεν έχει να προσευχηθεί. I thank you, dear Lord.
Παναγίτσα είναι αυτή. Όπα, δεν μου θα πέσει κάτι στο κεφάλι της. I failed Jack. I failed my brother. And if I never return, I would also break the oath I had given father. Τι σημασία έχει αυτός που χέζει εκεί πίσω? It's just that I feel like I've never had a life of my own. I've always fought for others. And this may be the very first time that I fight for something that I only want for myself. Maybe I should just go back and help rebuild Kingsbridge. Maybe Jack doesn't even care for me anymore. Αυτό παίζει, η αλήθεια είναι. Amen. Γιατί έχουν περάσει και χρόνια από τότε που τον παράτησες. Τι έχουμε εδώ? Αυτό το κάνει ο Jack. I've seen one of those before. It's amazing, isn't it? The man who did that really had it in him. Had what in him? Τι είχε μέσα του? Had what in him? The spirit of a true mason. Ναι, ήταν στοιχειωμένος. It's a shame that the master let him go. In just 1 month he did so many things. Θα πατέρα την νησία από το δοκάρι, λες, να καταλήξουμε εκεί. Κάτσε, σε ένα μήνα. The master builder said he'd fired him after just 3 days. Μπράβο. Did he? Well, maybe that's how he remembers it. Μήπως εσύ ξέρεις και προς τα πού πήγε? To tell you the truth, everyone thinks that he feared for his own job having someone like that around. The last thing Jack did was carve that corbel. It was the one thing the master let him do. Then when he was done, he was asked to leave. Your master said he had no discipline. Let me tell you something. Jacques worked very hard on it. He was impatient and had a temper, but you could see that he tried to overcome it. Conquering that rock was very important to him. Oh, I understand that so well. Do you happen to know where he went next? He wanted to walk the pilgrim trail to Santiago de Compostela. The Camino? The way of St. James? He said he might find someone there who knew his father. Just one more thing. How was he when he left? Never thought about that. Relieved, I guess. He seemed ready for something new. Thank you so much for your help. Think nothing of it. And good luck on your travels. May you find what you are looking for. Τον βρήκαμε τώρα, σίγουρα πράγματα. Τον άλλο το καθήκη μας έδινε ότι να είναι πληροφορίες. Που να σου πέσει το κεφάλι τούβλο. Τούβλο. Isn't it odd? Rashid. Just when you stop looking, you come across the most curious of things. Πού είμαστε? Like these 3 devices that one of my merchants brought back from Baghdad. Τι, 3 μάγοι με τα δώρα? Oh, no. Is it another one of your Banu Musa toys, Rashid? They're not toys, Adriel. They're objects of scholarly ingenuity and reflection. I will let my valued friend from the north do the honors. Όπα. Να και ο Αλαντίν. Jack, if you may. Έμαθε ανατολίτικα κόλπα ο Τζακ. Τι? What's that statue? Plain wood with stone eyes, with no mechanism or machinery. Another new device. And then Rashid's new toys from a country far east of here. It runs with water alone. Μπορούμε να παίξουμε με αυτά? The most astounding thing of all stands right between them. Κερί. That statuette. Water to cool off in the afternoon. But one thing at a time. Α, δεν. Let us let Jack με το ζόρι, το άγαλμα. first. Τι εννοεί δηλαδή, το κάνει ο Τζακ αυτό? Why don't you save the lady for last? Otherwise the other 2 devices might appear bland and boring in comparison. Σωστός μαρκετίστας. Πολύ σωστός μαρκετίστας ο Ρασίντ. Πάμε για το γαϊδούρι τότε. Εκτός αν θες να φύγεις. Ποιο άλλο?
Για το songbird device τι ήθελε. Δεν μας χέζεις, κοιτάω πράγματα, μας την πεις κιόλας. Γιατί έχουμε small container. Οκ. Το κλέψαμε, it's empty, άρα θες να βάλω νερό. Μπράβο, το νερό να το βάλω στο γαϊδούρι που μας είπε ότι δουλεύει με νερό. Σε παρακολουθώ όταν μιλάς. Και... Αρχίζουμε το κυνηγάμε. Now, watch the head. Just any moment now. 2 λεπτά δώστε του. There. Did you see? Τι έριξε? It threw up. Rashid, this is disgusting. Oh, far from it. Would you kindly explain how it works, Jack? It's pure magic. Το κάνουμε explain, μωρέ. Αφού ζήτησε άντρας το κάνουμε explain. You see that bowl floating on top of the water? At the bottom of that bowl is a small hole. Through it, the bowl is slowly filled with liquid. Ναι. Once it's full, it sinks, pulling a string which makes the ball drop onto a weight. This, in return, pulls the bowl up again, emptying it in the process. Thus, resetting the entire mechanism. Εντάξει, παιχνίδια εποχής είναι αυτά. If you timed it perfectly, you could make it drop a ball at every hour. Turning it into a clock. How clever. For me, it's still nothing more than a flipping donkey. Show us more, Rashid. Θα μας συστήσεις? Αΐσα. Thank you, my daughter. We will have some as soon as Jack has finished. Ω, θα έχουμε ανταγωνισμό. Mind if I watch? Of course. Για την καρδιά του Τζακ. Δεν σου να κοιτάει. So, who is this man, Rashid? Present all three devices. Τώρα το songbird. Ναι, το new device works with steam. Άρα πάλι θες νερό. Ωραία. I could watch this man scoop up water all day. Μας την πέφτουν κιόλας. What is that? Filled with water. Θέλουμε ατμό, οπότε θες να το ξαναβάλω αυτό εδώ. Δεν ξέρει ποιος είναι Ευκλήδης. Πρωτόγονε βλάχε. Γιδοβοσκέ. Είναι δυνατόν. Οπότε τώρα φαντάζομαι θες να κουνήσω το κερί. Ναι, το βάλεις στην τσέπη έτσι αναμένο. Δεν μας καίει εμάς. Κυριολεκτικά και μεταφορικά. Ωραία. Και θα αρχίσει τώρα λογικά σε λίγο να τιτιβίζει. Τι, έχει παιδί ότι την πόη άσχετο που δεν το ξέρει και άσχετο που η Ελιένα παντρεύτηκε το θετό αδερφό της πρέπει να μείνει πιστός. Μπράβο. The Banu Musa. Τι είναι η Banu Musa? Banu Musa brothers were 3 scholars of Persian descent who lived in Baghdad in the 9th century. Είναι γνωστή λέει για το βιβλίο of Ingenious Devices, a large illustrated collection of mechanical appliances and automata. Those automata were largely designed for entertainment but featured innovative engineering. The brothers also wrote books on astronomy, astrology and geometry, the last of which had a great influence on both Islamic and European mathematicians. Δεν τους ήξερα η Ελούτη για να πω, τους Banu Musa. Well, how marvelous. Τι τη βίζει. Τι περιμένουμε να ζεσταθεί το νεράκι. Right. Δεν ακούω έτσι. Go on, Jack. Tell them. Άντε να σας πω ρε βλάχη. There's a hidden wheel inside the box. It turns an axle that in return raises and drops a sequence of small cylinders inside. Ωραία. These cylinders work like fingers playing a flute. But who is blowing into the flute? Ο ατμός. Steam. Δηλαδή. Steam? Yes. When I opened the pipe, it gradually pushed itself into the tube. Ο Τζακ που τα άμαθε αυτά μέσα σε ένα χρόνο. Επίσης δεδομένου ότι όλος αυτός ο χρόνος, βασικά μεγάλο κομμάτι αυτού του χρόνου ήταν αναλώθηκε στο ταξίδι. Πού είναι αυτό? One could join those two and build a singing donkey clock. One song after every hour.
Φυσικά και θα επενέσουμε αυτό το οποίο λέει η Αΐσα. Γιατί ακόμα δεν έχει σερβίρει τσάι, δεν θέλουμε τσάι με φτύσματα. Oh, that would be unfair. It's your invention. I would let you have it. Or we design it together. Αΐσα, ηρέμησε. Ηρέμησε, σε παρακαλώ πάρα πολύ. You still haven't shown us that statuette yet. Ισχύει, δηλαδή. Αυτό τι ακριβώς μπορεί να κάνει? Θα αρχίσει να πετάει και τους σκοτώνει όλους. Statuette of a lady. Τι σκατά κάνει τώρα αυτό? Όπα, ήρεμα. Πού του πάει? I need to put it somewhere cold. Somewhere cold. Μέσα στο νερό? Όχι, το πήραμε όλο το νερό. Δεν είναι σταγόνα. Α, το τσάι. Ή αν δεν είναι τσάι. Όχι, αν είναι τσάι είναι ζεστό. Πώς κατά. Κάπου κρύο. Κάπου κρύο. Small container. Πετάξω στον αέρα. Το τραπέζι είναι κρύο. Το κούνησα μισό μέτρο. Okay. Γιατί η φάση είναι σαν το θρίλερ εκείνο αν κοιτάς μακριά. Κουνιέται ο δαίμονας. Τι μπορεί να κάνει αυτό? Ναι. It's irritating. Θαύμα γίνεται. It's a mystery we don't know. What? Το we don't know ακούγεται λίγο βλακώδες. Αυτός δεν το έφτιαξε. Πώς γίνεται να μην ξέρει? Δεν θα εκτεθούμε. We all know that there is no such thing as a man-made miracle. And this piece of wood is very clearly made by man. Σοφό. Σοφή σειρά σκέψης. Οπότε... None of us has an explanation. All we know for certain is that her glassy eyes shed tears when you move her from warmth into cold. Like a plant at sunrise. Like dew. Μπράβο, Αΐσα. The only difference is the surface. That's all. Και δεν αφήνουμε και την Αΐσα να κάνει. Κατά έχουμε κερδίσει σε όλα τα front την Αΐσα. Και από ό,τι κατάλαβα... Βρήκαμε καινούργια γυναίκα, παιδιά. Την ξεχάσαμε την... Πώς τη λέγανε την άλλη? Την ξέχασα κιόλας. Δεν είναι σημαντικό. Γιατί όχι? Φυσικά και θα ζητούσες. A scholar in her own right. I know. I'd rather she wasn't. It would make marriage. Ποια? Αλιάνα. Γνώριμο ακούγεται. Oh, I'm certain that won't stay a problem for long. Maybe the dew originates from invisible water in the air. Α, είμαστε ακόμα σε αυτό. Water that stays hidden when it's hot. Είμαστε ακόμα εκεί. Ο Τζακ ακόμα σκέφτεται πως δακρύζει η Παναγίτσα. Οκ. Έξυπνη και όμορφη ψηφίζει Αΐσα. Δεν τη λες και χαζή την Αλιάνα, ούτε άσχημη. Για να δούμε τώρα αν θα προλάβει. Πριν γίνει ο γάμος εκεί και πάρει δώρο καμήλες ο Τζακ. Ωραία, μέσα από το Forest Gump μάζεψε κόσμο όσο πήγαινε. Several languages were spoken, including Flemish, a German tongue, and a southern French language called Oc. Nevertheless, there was no lack of communication among them, and as we crossed the Pyrenees, they sang, played games, told stories, and in several cases had love affairs. While my baby and I kept mostly to ourselves. Πού σκατά ήταν ο άλλος όμως?
Πού ήταν εκείνο το αράβικο το κτίσμα? Ganz schön frech die mit ihrem Kind. Τι σκατά είναι αυτά, ορκ μιλάει. Το μωρό εμείς το ταΐζουμε γάλα. Εμείς τι τρώμε βασικά? Δεν τη βλέπω ποτέ να κουβαλάει κάτι παραπάνω από τις τσέπες της. Αντωνόπουλος, ευχαριστώ πάρα πολύ για το τραντάφυλλο, Σιγά να απολογηθούμε επειδή κλαίει ένα μωρό. Richtig dreist. Ας το διάλογο να πας, του λέω εγώ. Μπράβο, χάμε song. Με βρίζει. Νομίζω Witcher του μουρμουρίζει. Apologize δεν κάνουμε. Rock the baby θα κάνουμε. Δεν το παίρνουμε μακριά από τη φωτιά. Δεν θα τον βαρέσω. Ξανακούνα το. Κούνα το μέχρι να βγάλει αφρούς. Κάνε apologize, τώρα είναι δυνατόν. I'm sorry. He has to cry himself out before he'll fall asleep. Ποιος δεν? It will give you a strong voice one day, won't it? Do you have children? Δεν μιλάνε βρετανικά. Κοιμήσου βρε μαλακισμένο, βγάλει το σκασμό δηλαδή, αν είναι δυνατόν. Την ψυχή μας έχεις βγάλει. Τι κόφερε εγώ, θα πάρουμε μακριά από το τέτοιο, πια να ανεβάσεις πάλι κάνα πυρετό. A go for a walk τώρα πάω. Down the riverside. Leading away from camp. Πάμε στο ποτάμι, πάμε να το βάλω στο ποτάμι εκεί πέρα, μπας το βρει κανένας Αιγύπτιος εκεί πέρα. Και τον κάνει... Blind woman. Stay near spring in town. I thought the river would be quieter. Now I'm the one making all the noise. Dear Lord, what are you doing? You should get out of the water. It's freezing. My ring. I lost my ring. Γεια σου Ρετάκη, καλησπέρα. Please show mercy. Era στο δαχτυλίδι της. Δεν το βλέπω να έχει πάει μακριά πάνω. Δεν πηγαίνει και ιδιαίτερα γρήγορα το ποτάμι, να πεις. Πώς μπορούμε να τη βοηθήσουμε? Search for a ring. Come back to me. Please come back to me. Βρήκαμε κάτι, όχι. Search for ring. Εκεί τι δουλειά έχουμε το ψάχνουμε? Οι άλλοι το ψάχνουμε στο ποτάμι. Και μέσα οι έξυπνοι που το ψάχνουμε εκτός. Where did you go? Βλέπω κάτι άλλο. Bridge privileges. Όπα, το βρήκα. Πού σε θίτσα? Τσακ, πόσα δίνεις τώρα για να το πάρεις? I found it. Μη κλαις μωρέ, μη κλαις. Θα μπορούσαμε το δεξί να της δώσουμε κάτι ξύλινο. Yes. Αν και θα το καταλάβαινε αν ήταν μεταλλικό. Thank you so much. You are a very kind woman. So very, very kind. I'm glad I could help. Yes, yes, thank you. Είναι στα κρυφά η πριγκίπισσα. Και θα μας βοηθήσει. Όχι. Ζεσταίνεσαι? Τουλάχιστον έσκασε το μικρό τώρα. Κάτι είναι κι αυτό. Η άλλη λιώταν μέσα στα ποτάμια. Για πες μας για το δαχτυλίδι σου. Να συνδεθούμε συναισθηματικά. She thought I would stay forever, but I didn't.
Και γιατί έφυγες, μάνα μου, αφού μας νοιάζει τώρα αυτό? Νεραϊδόνονά του μωρού, λες. I thought I didn't belong. She always said I was her daughter, but I was sure she was lying. I was so selfish and so stupid. Too stupid to see I really was happy. Η αλήθεια είναι ότι ήσουν stupid για να έχασες δαχτυλίδι μες στο ποτάμι. Καταρχάς πώς σου φεύγει από το δάχτυλο ένα δαχτυλίδι. Για πες μας για τη μητριά σου. Tell me about your stepmother. Είχε 2-3 αδερφές χώρια, παιδιά βασικά. Μήπως δεν ήσουν να τώρα πιάσαμε και την ψυχανάλυση. Maybe you really weren't happy. I don't know. Κάναμε να αμφιβάλλει. I was very young and thought I was unhappy because I didn't live close to the sea. Αυτό ήταν το παράπονο. But in the end, the sea did not feel the same about me. Ρώτα τον Σάουρον. It took away my sight. Τι? Και γιατί δεν γύρισες? Μια καλή, δηλαδή, εφόσον έφτασε στο συμπέρασμα ότι δεν ήταν καλή επιλογή. Γεια σου, Αλεξάρη, καλησπέρα. Πού το ξέρεις, μωρέ, αυτό? Αν δεν δοκιμάζεις, δεν ξέρεις. So that St. James might see my devotion and I will be united with my mother in heaven. I'm just not as kind as you. Not kind at all. Ήσουν λίγο bitch, δηλαδή. Actually, we have much in common. Δεν νομίζω, δεν ξέρω. Πούμε το you're too hard on yourself. Ας μην υποθέσουμε. Μην κάνουμε εικασίες για πράγματα. I too am trying to make amends with the one man I loved the most. Τώρα έχουμε την Aïssa. Δεν μας νοιάζεις καθόλου. You will know soon. Not soon enough. It's still 4 weeks till I get there. He'll be there, I'm sure of it. Ακούς θαυμάται και σου ακούγεται κάτι περίεργο, I hope so. Και φαντάζομαι όταν ακούς και Step Sister φαντάζεσαι πλυντήρια. I just feel that with every day that passes I'm losing him a bit more. Πόσο δηλαδή είδες ένστικτο. Μπράβο της. Still to hope for is not love, but forgiveness. Με το ένα και το άλλο. Ναι. Πάω σίγουρα την αγαπάει ο Τζακ ακόμα. Σίγουρα την αγαπάει. Αλλά σίγουρα θα της κρατήσει κακία. Πάω στιγμή ότι όταν συναντηθούν ο Τζακ θα θυμώσει. Αλλά θα το ξεπεράσει με την παρουσία του παιδιού. Camino de Santiago. El Camino de Santiago, also known as the Way of St. James, is a Christian pilgrimage route to the Cathedral of Santiago de Compostela, where the remains of Jesus' Apostle St. James the Greater were presumably put to rest. Pilgrims to Santiago, besides Jerusalem, the most important pilgrims in Christianity, believed to be the only way to free pilgrims of their sins. By the 12th century, it was become one of the undertaking, blah blah blah, scallop shell, used to guide the pilgrims. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τις πληροφορίες. Ξεκολουθούμε να κουβαλάμε πάνω μας το baby. Walk the Camino. Σαν τιμωρία ακούγεται, έτσι όπως το λες. Περπάτα το. The woman's name was Alba. She came from a small town somewhere in Catalonia. I quickly got used to her constantly feeling out for her stepmother's ring and the sad guilt that would always follow in her εδώ πέρα. eyes. Όλες τις γλώσσες της Ευρώπης μπορούμε να προσποιηθούμε ότι ξέρουμε. I wasn't sure if she appreciated my company, but I couldn't leave her on her own either. By the time we reached Los Arcos, she'd stopped talking, while I kept on dropping a kind word here and there to let her know I was still by her side. Τι εννοείς kind word κάθε λίγο και λιγάκι? Γιατί απλά δεν την έπιανες από τον νόμο ή κάτι? Πού μας πας? Να συνεχίζουμε, περπατάμε το καμίνο. Περπάτα το, πού να ξέρουμε. Alba believed herself to be of weak mind and body, and yet she walked the Camino with a strong sense of purpose that willed her onward. It made me wonder about what I'd told her about my own journey. Did I hope for love, or was I really traveling because I needed him to forgive me? Μη πω τώρα, δηλαδή, But what was there to forgive?
My decision to marry Alfred had been in the best interest of the people of Shiring. Όχι, δεν ήτανε. Για τον κόλο σου ήτανε. Επειδή υποσχέθηκες τον πατέρα σου. Τις δικές φιλοδοξίες ήθελες. Γι' αυτό τον παράτησες τον Τζακ. Δεν μας χέζεις. Άντε τώρα, με τσατίζεις, με γυρνάς τα μυαλά. Πάμε στο Λέον. Πόσο είναι μεγάλο αυτό το καμίνο, μωρέ. Λογικά μέχρι την Πονφεράδα. Πρέπει να πάμε μέχρι εκεί. Around Lyon, the path began to gradually turn uphill. Κάνε It was only μεγάπες. 2 more weeks till we'd reached Santiago. The baby was in a good mood, and so, surprisingly, was Alba. Ωραία, χαίρομαι. Δεν το έχουμε ξερνάει δεξιά. Φτάσε μου το ρημάδι, φτάστο. After Astorga, the trail got more difficult. Alba became slower and slower, and we had to rest more. Ήταν μπάμπο η Άλμπα, δεν πήγαινε τόσο εύκολα. The strain on her old body grew, and she worried that she might not be able to reach the end. Still, we managed to push onward. Και φτάσαμε. Όχι, έχουμε ακόμα γάμο. She refused to get up. Her breathing was disturbingly shallow, and she hardly noticed me touching her forehead. Everything Τη χάσαμε την Άλμπα. Πάει γριά. Και τώρα μας βάζει να επιλέξουμε αν να φύγουμε χωρίς αυτήν ή να μείνουμε μαζί της. Μήπως να μείνουμε μαζί της, μωρέ. Δηλαδή, αν είναι όντως τις τελευταίες στιγμές, κρίμας δεν είναι να πάει μόνη της η γυναίκα. Τη λυπήθηκα τώρα. Λίγο έτσι. Δηλαδή, παρέα μας έκανε. Καλή παρέα ήτανε. Κρατούσε και το μωρό λογικά όταν πηγαίνουμε να κατουρίσουμε πίσω από Θάμνο. Θα μείνουμε, Και εγώ νομίζω ότι είναι το πιο ανθρώπινο αυτή τη στιγμή. Μπορείς, δεν μη χρειάζεται τίποτα παρά ένα χέρι να κρατάει, μωρέ, καθώς ξεψυχάει η σκατόγρια. Μη λες of course, γιατί πάνω σε πένα το έχεις αφήσει. But day after day, her condition grew worse. She kept on urging me to go, to find Jack, saying the monks of Ponferrada would take care of her. Αλλά... Να κάτσουμε την Εναδονονά, βέβαια η άλλη η Τσούλα πίσω, εκείνη η Αΐσα, πώς τη λέγανε, τον τυλίγει τον άντρα μας. Μήπως να βιαστούμε για να μην τον φάει και δεν προλάβουμε. Αυτό δεν το σκεφτήκατε, καλοσυνάτοι άνθρωποι όλοι. Τι γίνεται εκεί πέρα, τον έχουμε αφήσει μόνο. Τον έχει τυλίξει η άλλη γύρω το δαχτυλάκι της, του κάνει τσάι κάθε μέρα. Και τι βάζει μες στο τσάι? Τι συμβαίνει εκεί πέρα? Αλλά κρίμα είναι, ρε γάμο, το κρίμα είναι δηλαδή. Εντάξει, δεν είμαστε συγγενείς της, αλλά θέλω να πιστεύω ότι δεν θέλει κάτι παραπάνω ένας άνθρωπος όταν πεθάνει από το απλά να έχει κάποιον εκεί γύρω να του αναγνωρίσει ότι ήταν κάτι παραπάνω, ένα κομμάτι κρέας. Να σου φρώσουμε το δαχτυλίδι, μπράβο ρε Τζόνι. Πολύ καλό. I'd hardly known her, and most of the time she'd tried to push me away, as if she considered herself a nuisance that slowed me down and who didn't deserve company. Ναι, κρίμα ήταν η καημένη. It wasn't until a few moments before she died that, for the first time, she smiled at me, and I like to believe that she saw me smile back. Όχι, γιατί ήταν τυφλή, δεν μπορούσε να σε δει, αλλά ναι. Ότι σε βολεύει να κοιμηθείς το βράδυ. In this unlikely place, dying next to a near stranger, she'd found a moment of serenity and happiness, but she'd not reached Santiago. When I left, that thought still haunted me. Το πήραμε. To see that a journey could come to an end so suddenly. But what would be different θα το φάνε ρε, οι μοναχοί θα το φάνε. Could she have been disappointed by what she found? Τζάμπα η καθυστέρηση. Ούτε δαχτυλίδι φάγαμε,
Ούτε ήταν καμιά πριγκίπισσα κάτι να έχει κάνα χωράφι κάπου να μας το έγραφε, γιατί ήμασταν πολύ καλοί μαζί της στα τελευταία της. Μετά από ένα μήνα που ταξιδεύαμε, λέει. Ένα μήνα, λέει, γιατί μάτς γενικά. In the evening, we attended mass in the great cathedral, then started to roam the town looking for my dear Jack. Λυσάρα, δεν τον άφησες It was ίσως almost τον άνθρωπο, dawn ρε. when finally a priest pointed me to an inn close by. Και θα τον βρούμε καβάλα. Βασικά η Αΐσα θα είναι καβάλα. Βασικά όχι, σπίτι δικό της είχε η Αΐσα. Πατέρας της φαινόταν ευγενής. Γεια σας. Buenos dias. Όπα. Do you understand me? Sí. Sinto ben, pero non temos camas dispoñibles. Sí. No, I don't need a room. I was told a friend of mine stayed here some time ago. A red-haired Englishman called Jack. Ah, do you Jack. remember him? Eu só che falo en galego, miña rula. Français? English? Miña rula. Τι έχουμε εδώ, fireplace, crackling fire, ένα σκυλάκι εδώ. Μήπως να ξυπνήσουμε αυτό, γιατί ξέρει αγγλικά. Όχι, δεν θέλουμε. Πάμε μέσα. Μπας και το ξέρει, δεν θέλει να πάμε μέσα. Buenos Dias στη μεσαιωνική Αγγλία. Ναι, γιατί? Δεν είναι Αγγλία, Νορμανδία. Γιατί δεν μπαίνει μέσα? Ούτε αυτόν θες να τον μιλήσεις. Πάμε καθεδρικό. Ρίξε το μωρό μέσα. Όχι, ζεσταθείς ήτανε. Sorry, παρεξήγησα εγώ. Ωραία. Πάμε καθεδρικό. Δεν πάμε καθεδρικό. Jack may have been there. Και πώς θα πάμε εκεί? Πού σκατά θες να πάω, ρε μάνα μου? Δηλαδή, τι είναι αυτό το πράγμα? Πού να σε πάρει ο διάολος? Να πάμε πιο εδώ. Τι έχει εδώ? Τίποτα δεν έχει εδώ. Επιμείνουμε να τη μιλήσουμε κι άλλο. Buenas tardes. Jack Builder. Jack? He's a mason. Jack? Yes. Have you seen him? No. Pásanche por aquí centos de peregrinos e cada un eche de seu pai. Placa Vas ter κάνεις. que ser algo máis específica. I don't understand. Τι φάση, θέλω να κατεβάσουμε καμιά εφαρμογή τώρα? Καμιά τσόντα? Και? I'm looking for a man who likes to read a lot. Μπράβο, τώρα τόσο Logo σες. anda sempre cun libro en riba. En riba. Have you seen anyone like that? Pero, por que levas un libro en riba? Baste escangallar co peso. Κοπέσο. She doesn't even understand that I'm looking for a person yet. Δεν νομίζω ότι ξέρει ότι είσαι άτομο. Είναι τέτοιο το χάσμα της συνεννόησης. Θες ένα παιδί? Να μην το κουβαλάω συνέχεια και ξεμεσιαστεί. Oh, qué cousiña. Eche rubio. Ρούμπιο, sí. Redhead. Ρούμπιο. Have you seen his father? Have you seen his father? Padre del Niño? Jack Builder? Ven sendo un peregrino. What? Τι? Un peregrino. Περεγκρίνο. No. Πουλί δεν είναι not το a περεγκρίνο. Απίλγκριμ είναι περεγκρίνο. Entón, quen ven sendo? Κανείς δεν τον σέντο. Jongleur. Mason. Point at something. Τι εννοείς point at something? Κάτι τι? Δηλαδή τι, μια πέτρα? He's a mason. Ay, mal rayo, me partas entendo o que me estás a contar. Sí. Μπράβο.
Αυτό μήπως που υποθέτουμε ότι θα το καταλάβει. Nena, que temer que entenda. A translator, a guest. Agora mesmo estanche todos a dormir. Case che diría que volvas mañá pola mañá. Pola mañá. Point and something. Ναι. Let me show you something. Point at cathedral. He's a mason. He builds things like that. Είναι ο Θεός. Πού να βάλει. Έτσι μασόν. Αλβανέλ. Όχι, λογικά έγγλωση είναι. Και γίνεται τόση ώρα να της το λέμε και να μην έχει καταλάβει τη μοναδική λέξη που είναι κοινή. Oín falar dun masón que dis que se dedica a traducir libros en Toledo. Toledo? Di que se chama Jack. Α, τα καταλαβαίνει τόση ώρα που τη λέμε έτσι. Παίζει τόση ώρα να μας λέει απλά η ηλίθεια. Non sei cal será o seu apelido, pero ben é certo que non chai moitos masóns rubios aos que lles guste ler. Rubios. Tan desesperada está porque non vai a Toledo a comprobalo por si mesma. Entón, marchou para Toledo. Δεν θα με μιλήσει κανείς εμένα, γαμώ τα ισπανικά σας. He went to Toledo. He went to Toledo. A Toledo marchou, sí. Μαρτσό. Ποδέρια με τα πόδια. Αρχίζω και καταλαβαίνω τόση ώρα που επαναλαμβάνουν πράγματα. Γκρασίνιας και σε σένα. Δεν μου πέρα μικρή ιδέα. Παίζει να πάμε Αφρική να το ψάχνουμε σε λίγο. Πού είναι το Τολέδο? Πορτουγκάλ. Travel του Τολέδο. Δεν θα το βρούμε ποτέ, παιδιά. Σας το πω από 15 χρονών του κουβαλάμε το μαλακισμένο και ακόμα όνομα δεν θα έχει. Θα ξυρίζε. Πού πάει αυτή, γιατί έφυγε κάτι φορά ήτανε. Ένα μήνα εφόσον έχουμε φύγει από την Κομποστέλα. Αισθάνεται τα κλειδιά στην περιοχή Μοναστηράκη. Πού είμαστε? Τολέδο. Δεν είμαστε εκεί το Βοσκός. Ή Προβοτοβοσκός. Πόνο στο κεφάλι σου προσπαθείς να καταλάβεις τι λέει. Προσπάθησα και εγώ να πας και καταλάβω καμιά λέξη που έκανα ένα DVD ισπανικά. Parlez-vous français? English? Of course. How may I help you? Όπα, εμείς βρισκόμαστε στο σωστό μέρος. Δεν μοιάζει λίγο ανατολίτικο εδώ πέρα? Who told you this? Έχει ρουφιάνους. Η Μπουναμόσα, πώς τους λέγανε. Please wait here. I will talk with Master Rashid. Πότε τα άμαθε όλα αυτά? Όχι, ο Τζάκ ήξερε να διαβάζει. Αλλά για φιλοσοφίες και τέτοια δεν ξέρω αν τις καταεκάνε. Entrance. Another pointed arch. So big and light. Nothing like the houses at home. Jack must love them, pointed arches. What if he doesn't want to leave? What if he's happier without me? Αρχίζει τώρα λίγο και σκέφτεται παραπάνω. What a wondrous fountain, almost like a real spring. Για πάμε πιο μέσα στο σπίτι τώρα. Και ξέρεις, τάγα αυτό το... Περιμένω εγώ εδώ στην πόρτα με το μωρό και κοιτάω μέσα από κάνα παράθυρο. Κοιτάμε από εδώ, κοιτάμε από εκεί. Πού πάμε? Ξένο σπίτι τώρα, φυσικά που μας ανοίξανε την πύλη. Ένα τέτοιο, pillars. Remind me of the cloister in Kingsbridge. Take a peek inside. Φυσικά, κουτσομπόλα. Πάνε δες και θα τον δει τώρα να χαμουρεύεται με την τέτοια. Η σφεντόνα του. Go inside φυσικά. It's his. Ας τι τσεπώνεις δε. This is all the proof I need. Ναι, το θέμα είναι μαλάκα, θα έχει πλάκα. Να μην θέλει να τη δει. Ω, cat fight. Cat fight. Ετοιμαστείτε τώρα. Ετοιμαστείτε. Oh, there you are. May I ask who let you stroll around our house? Ψάχνω κάποιον. I traveled Γεια σου, ρε κιλοπιτάκια. miles looking for a man called Jack Builder. A scholar told me that I would find him here. Yes, my servant told me already.
Αρχίζει και βγάζει κατηνιά τώρα, είδατε. My servant told me already. Unfortunately, I must disappoint you. There's no one called Jack living in this house. Γιατί τον λένε Ζακ ή κάτι τέτοιο. Γλυκά. Maybe he took a different name then. Έχεις κάνει κοκκινομάλι? I'm sorry, but this is not easy for any of us. Μωρή ζηλιάρα. I think you should know that Jack and I are promised to each other. Κατάλαβες. Maybe we should go inside. The sun's burning and my mother doesn't need to hear us. Καταλάβατε. Τώρα έγινε... Jack told me about you. You are Aliena. You're the one who rejected him and married his stepbrother. Πάρτα τώρα, μωρή. Πάρτα. Η Αΐσα είναι και πιο νέα από σένα και ωραία. Και δεν έχει γεννήσει ακόμα. Χρειάζομαι ο γιος μου να συναντήσει τον πατέρα του. Αυτό είναι νομίζω ένα τίμιο τέτοιο. Το Laughing νομίζω θα τη βγάλει περισσότερα νύχια. His father? The little one is Jack's son. He is. Το άλλο θα το βγάζει πολύ επιθετικά νομίζω. Θα έβγαινε πολύ αμυντικά μάλλον η Αΐσα. He always said that he had come here to find out about his family. But instead, he found out about everything else. About philosophy, mathematics. Και γαϊδούρια που στείλουν νερό. It was love at first sight. Οπα. They studied together and made great plans. But in the end, Jack would always start talking about his cathedral again. This great church he would build one day. Rib vaults and pointed windows. He'd ramble on about it for hours and stare up at that ceiling. Θα τον φέρουμε τον Τζακ εδώ πέρα τώρα να... We sat here for hours and talked. And then in the evenings it would be just the two of us. So many strange ideas about the future. Some barely more than silly dreams. Others almost in arm's reach. Ναι, ισχύει. Μιλάς μαζί του λες και πέθανε. Λίγο, Αντωνόπουλο, ευχαριστώ για τον τραντάφυλλο, ρε, να είσαι καλά. Well, he's not here anymore. Πού είναι? My father had offered him work as a master builder here in Toledo. He would have been well off and free to spend his evenings. Και εσύ πώς είσαι λογοδοσμένη τότε μαζί του? With me as his wife. Α, ρουφιάνα ψέματα είπες. But in the end he refused. Tell me, did you really marry his stepbrother? Ναι, είναι μαλάκο. Δεν ισχύει. Δεν ισχύει. Μόνο στο κεφάλι σου μέσα. Αυτό ισχύει. It was a mistake. I know that now. I did it to fulfill a promise I'd made to my father. I thought I had no choice. I didn't want to hurt him. Ναι, ξέρουμε. Believe me. I do. You know, he left me because of you. Το ξέρουμε. Έχει δημιουργήσει απίστευτο τραύμα στο παλικάρι μας. Ήταν ο μεγαλύτερος του, είναι βασικά μεγαλύτερος του έρωτας. She was enraged when he left. He can have that effect on people. But apart from that, we made our peace with him. Father even gave him one of his favorite pieces of his collection as a parting gift. Τι λείπει, το κουκλάκι λείπει, έτσι. A small wooden statue with stone eyes in exchange for his slingshot. Α, να τη δώσουμε πίσω, παιδιά. Να τη δώσουμε πίσω πριν φύγουμε. Τι? To work on the cathedral of Saint-Denis. He said he never found out. Δεν σας είπα ότι θα καταλήξουμε Παρίσι. So there was no reason to stay down here anymore. Paris. Yes. Πάλι καλά που παίρνουν καμιά δεκαετία, 15 χρόνια να κάνουν ένα καθεντρικό. Σε ευχαριστώ και όλα τα καλύτερα. Thank you. And all the best to your family. Θα δώσεις τη σφεντόνα πίσω τώρα που την έκλεψες.
What is the child's name, by the way? Well, he has none yet. I wouldn't name him without Jack. Isn't that a bit silly? Maybe. But he's his son as well as mine. It's his right to have a say in it too. Then off to Paris. That baby needs a name. Σε αυτό συμφωνούμε. He will get one. Thank you. Ωραία. Το παιδί θα το ονομάσουμε Χιλιόμετρα. Νομίζω είναι το καλύτερο όνομα που μπορεί να έχει αυτό το παιδί. Και φύγαμε. Ούτε επιλογή ούτε τίποτα. Καρφωτή δεν το έλεγα. Το πήρε πολύ ανοιχτά. Αλλά πάμε Παρίσι. I travelled back along the way of St. James, passing through Astorga, Lyon and Burgos. I crossed the Pyrenees, revisiting Bordeaux, Angoulême, Poitiers, but never stayed longer than one night. The closer I came to Paris, the stronger my old Λες να έχει βρει τώρα καμιά άλλη εκεί. If Jack really was there, what was I to say to him? Τι εννοείς? Πόσο δύσκολο μπορεί να είναι αυτό? Slap him. Αυτός σε σκάσει κανένα χαστούκι. Και αυτό πολύ συναισθηματικό. Η αλήθεια είναι αυτό θα ήταν το πιο normal, αλλά είμαστε η Ελιένα τώρα. Μπράβο. Το ονομάσουμε το Χ, ταξίδι. Να το πούμε ψυχολογικά γιατί θα έχει πολλά. Πόσο ισχύει? 3 μήνες αργότερα. Αντωνόπουλε, ευχαριστώ για τα τραντάφυλλα, ρε, να σκαλά. Φτάσαμε στο Παρί. Για να δούμε τώρα, θα βγάλουμε συνεννόηση. Αν και νομίζω ότι οι περισσότεροι εδώ πέρα ξέρει γαλλικά, υποτίθεται η Αλιένα. Γιατί όταν πήγαινε και ρωτούσε, τους έλεγε γαλλικά, αγγλικά, παστίτσιο, βασίλικα ο Σαντενί. Και ας ελπίσουμε ότι τώρα είναι εδώ. Γιατί είπε την Αΐσα ότι θα έρθει εδώ. Μπορεί η Αΐσα να ήταν λίγο πριξαρχίδο και απλά να ήθελε να την αποφύγει και να τους είπε ότι πάει Παρίσι. Ο τροχός δεν είχε εφευρεθεί, πήγε με τα πόδια. Όχι ρε, λογικά με άμαξα και τέτοια. Με οτιδήποτε μέσο μπορούσε να βρει από την κάθε πόλη για να μεταφερθεί. Δεν είναι ότι το πήρε όλο με τα πόδια. I won't leave, εντάξει, ηρέμησε. Όπα, πέτρες. Αν έχει πέτρες, τι, Jack must hate us. Λένε από πίσω. Νάτος, αυτός είναι. Ναι ρε, αυτός είναι. Γιατί δεν με αφήνει? Το ήξερε κατευθείαν, το κατάλαβα από το ζακετάκι, τη μαλακία αυτή που φοράει εδώ και 20 χρόνια. Και έχει πιάσει... Με ποιον μιλάω? Δεν μιλάω με κανέναν. Την κλέψαμε παρόλα αυτά τη Σφεντόνα. Την έδωσε για αντάλλαγμα ο άνθρωπος. Beautiful. Και φεύγουμε. Δεν με δίνεις κάτι να κάνω interact εδώ πέρα. Α, Masons, έχουμε να μιλήσουμε με κάποιον επιτέλους. Δεν το πρόσεξα στην αρχή. Λέω κι εγώ ρε φίλε. Έλα ρε μασόνε, μίλα. Ωχ, του μείνε κουσούρι, βύχη. Μιλήσουμε με κανένα, θα γίνει. Τι φάση? Γελάει το μωρό. Τώρα σπάει τα νεύρα λίγο. Αν δεν το ταΐσω το παιδί, τόσο χιλιόμετρα έχει φάει. Βυζί δεν έχει μείνει. There. Are we awake then? You almost missed this. Έλα. Άκουσε τη φωνή της. Look at these colorful windows. Look at the light. Έλα. Αντέδρασε. Νιώσε. Νάτος. Θα φύγει.
Θα φύγει, η επόμενη σκηνή να τρέχει έξω από το καθεδρικό. Ali. Όπα. Τι έβγαλε μουσια, έβγαλε άλλη, τι έχει εκεί. We. Σκιά. Is he? He is your son. Μεγάλωσε κι αυτός. Έβγαλε και κρεατοελιά στα μούτρα. My son. Επιτέλους. Ήταν βρωμιά, νόμιζα κρεατοελιά. I'm sorry. It's not your fault. Εντάξει τώρα. Μην είσαι μπουνταλάς. Where do we go from here? Wherever we go. I want to go with you. Αλλά την αγαπάει ο καημένος. Τι να κάνει. Ψύχρεμα το πήρε όντως. Will you marry me? Both of you. Την αγαπάει βρε κακομοίρης. We will. Ούρε κορόιδο. Καλά κάνεις, δεν πειράζει. Δικό σου το παιδί. We stayed in Paris as husband and wife. Επιτέλους. And our son. Επιτέλους, ρε φίλε. Τι Τόμι μου, ρε μαλάκα. Είναι δυνατόν κάναμε όλη ταξίδι για να το ονομάζεις Τόμι. Jack had learned much working as a builder in Saint-Denis. Days became months. Then after a year we both grew restless. Θα κάνουν λεφτά και θα γυρίσουν πίσω, τους αγοράσουν όλους. Μήπως το ήξερε, δεν είχε την παραμικρή ιδέα από τα στοιχεία τα οποία έχουμε πάρει το παιχνίδι. Από τον μπαμπά τον Τόμ. Λες, Τόμ the Builder να το ονομάσανε Τόμι. Δεν ήταν μπαμπάς του ο Τόμ. Ο μπαμπάς του ήταν ο Τζακ. Που δεν τον γνώρισε ποτέ βέβαια. Θα μου πεις είναι και αυτό. Sherbrooke Harbor. Όπου τι γίνεται εδώ. What's going on here? Whatever it is, if the crowd doesn't clear up, we'll miss our ship. Τι είναι, έχουμε μπαργκό. Nervous jongleur. The crowd's about to beat him up. A present from Rashid. Είμαστε στο Jack πλέον, επιτέλους. A priest. Κάτσε να δούμε τι συμβαίνει εδώ πέρα. Do you know what's going on? Oh, chaos. I can't get these people to calm down. God knows I tried. Γιατί θέλουν να τον δίνουν αυτό, ναι? The jongleur told the crowd a few stories. Then he sold people some miracle charms. But it was just fairy tales and painted stones. Well, it always is. I know, but I'd need a real miracle ναι, to αλλά calm them πες down όμως now. το βλάκα ότι είναι βλάκας. Otherwise they'll rip him apart. Δεν το αντέχει. There might be something useful in our luggage. Τι σκατά, δηλαδή, τι θα τους πουλήσουμε. Και γιατί τους δίνει πίσω τα λεφτά όσο τελειώνουμε, πρόλαβε και τα άφαγε. Και αν τα άφαγε σε τι, σε ψάρια. Θα τους δώσουμε την Παναγία. Θα τους βγάλουμε την Παναγία. Λοιπόν, έλα ρε, δείτε εδώ κλαίει κούκλα. Είμαι Θεός. Behold the Holy Virgin. Και έτσι ξεκίνησαν οι μαλακίες. You're right. I have to make her weep. It's the only way. House είναι 10 άτομα. Εντάξει, ούτε καν. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Πώς θα την κάνουμε τώρα που έχει κρύο. Που έχει κρύο. Shady spot. Μπράβο. Εδώ στη σκιά. Ελάτε εδώ κοντά να τη δείτε την Παναγία που δακρύζει. Δεν δακρύζει στον ήλιο. Do you see? It's working. Your friend Rashid must be quite the miracle worker. Δάκρυσε τώρα, σαν παιδί το χτυπήσαμε τώρα για να το κάνει... για να φαίνεται ότι έκλαιγε. Άντε ζώα, έλα. Look! What's going on? The Holy Mother. She's crying. Για να το πουλήσουμε αυτό. Out of the way. Touch not the Holy Mother. It is a sin to desecrate the image of the Virgin. It's true. Lord in heaven. Έτσι. Why is she crying? Γιατί βλέπει τις μαλακίες που κάνετε. Because we need to take the ship. Από τις πράξεις σας. She weeps for your sins. What has this man done to you that you would treat him like a wild animal? Πες τα ρε Τζακ, πες τα. He tricked us and took our coin. Εντάξει τότε. Κλαίει βασικά επειδή δεν το σκοτώσετε τώρα. The Holy Virgin weeps
for you are not living by the word of God. It is the mother of God. Η ίδια είναι. Forgive us, Holy Mother. Απλά έχει γεράσει πολύ και χωράει τώρα στην τσέπη μου. Tell the truth, come up with the story. Come up with the story, θα είναι καλή ιστορία ή θα καταλήξουμε κι εμείς εδώ πέρα στην εξέδρα με άλλους 10 από την άλλη πλευρά? Να επιθυμίσω ότι ο Τζακ θα πηγαίνει για ιερέας. Ναι, για μοναχός θα πήγαινε. Αλλά δεν ήταν κάτι το οποίο θα... Όπα! Αρχίσαν τα χορευτικά τώρα. Saman.gr, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα gifts που έκανες εδώ πέρα στον George XXL, στον Andy Shannon και στον Jeff Lake και στον Ραφαήλ Αδαμίδη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και στην Αθηνά, το είδα λίγο πιο κάτω. Να είσαι καλά ρε Saman.gr, ευχαριστούμε πολύ. Subscribe. Πάμε. Σφίξου. Subscribe. Έτσι, μπράβο. Χορεύουμε τώρα. Ωραία. Saman.gr, όντως ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, ρε. Θέλεις να χρωστάμε ακόμα ένα? Έχει μείνει ένα τελευταίο χορευτικό? Όχι. Εντάξει, τελειώσαμε. Έγινες δέντρο, όλοι. Λοιπόν, πούμε ιστορία. For hundreds of years, she languished in the land of the Saracens. Dormant, she has been waiting for the one to bring her home. Listen to what he has to say. The Holy Virgin has chosen this young family to protect her. Πετάχτηκε και ο άλλος στη μέση, σου λέει μην χάσουμε τώρα το hype. Her destination is beyond these waters. In the small town. Όχι, θα την πάρει εκεί πέρα στο μοναστήρι και θα τη δώσει στον άλλονα. Είναι σαν να βγαίνεις, ας πούμε, και να λες πού θέλει να πάει αυτό το θαύμα. Πάμε στην Περαία. Τι? Make Robert well. Huh? Blessed Mary, let my daughter conceive. Θα βγάλουμε λεφτά, ρε. Give us a good harvest. They're donating to ask for her blessing. Oh. The weeping Madonna shall hear your prayer. Βγάλουμε και μεροκάματο. With your donations, I shall build her a new shrine at Kingsbridge. Αυτή γιατί φαίνεται δαγκωμένη? Όπα. It's you. Όπα, πού μας ξέρει? Who do you mean? You, the red-haired ghost. Me, a ghost? Τι, από πού? My husband is very much alive. Έλα εσύ κατευθείαν πρώτη ευκαιρία βρήκες να πεις ότι είναι άντρα σου. By God, you drowned. Για τον πατέρα του. Αργύρης, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το τραντάφυλλο, να είσαι καλά. Μαλάκα τη γιαγιά του βρήκε. His name was Jacques. Ο Κουστό ήταν, γι' αυτό βυθίστηκε. Ζακ Σέρμπουργκ. Ο Γλίξμπουργκ. Ω, τι είπες τώρα? Βρήκαμε τη γιαγιά μας. Και κάναμε πολλά πράγματα σε αυτό το κεφάλαιο. Βασικά σε αυτό το κομμάτι του κεφαλαίου. Πάμε συνεχίσουμε. You stole Jack's slingshot, ναι, ισχύει. Ούψ. Πες μου, είναι η γιαγιά, κάνει πλάκα τώρα, δεν νομίζω να είναι η γιαγιά. Μήπως ήταν κάποια, ξέρεις αυτό το η θεία που λένε από το χωριό. Μήπως ήταν κάποια που τον ήξερε. Τι λες ρε φίλε? Να, είδατε, έκανε το θαύμα της Παναγία. Τι έχουμε εδώ πέρα? So much has grown. But there are no roots, no Τζόναθαν. Ο μικρός ο γιος. Ακόμα μικρός είναι, δεν είναι μεγάλος καθόλου αυτό. Πανάπτυκτο είναι.
What are you looking at, Jonathan? The garden is in disorder. I want it to be right again, but I don't know how to do it. Before I became prior, I thought the same about Kingsbridge. Well, what did you do? I cleaned up. Τώρα μας έδωσε τέτοιο στοιχείο και κατευθείαν μας έφυγε, μας πήρε από εκεί και μας έφερε εδώ πέρα. Suggest του Black Weeds. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα από κυπουρική. Some plants are weeds and must go before. Αλλά μου ακούγεται σαν λογική σειρά. What are weeds? Εσύ είσαι. They take away what the other plants need to grow. Light, water, room. What do we do? Pluck them. Τα σωστά τα cliffhanger, ναι, εντάξει, αυτό ήταν So you need to learn how to tell them apart. Πυροβολικό. Πυροβολικά καλό, βασικά. They're called wood sorrel. Let's pluck only those for now. I'll do it. If you insist. Ο Τόμ τι έγινε? Ο Builder δεν είχε πεθάνει. Είχε ένα τυχηματάκι με το πόδι του, αλλά πέρα από εκεί πέρα δεν είχε κάτι άλλο. And now what do I do? Και η μάνα του Τζακ θα εμφανιστούν στο τέλος, φάση για το χορευτικό. Loosen soil ή water ground. Να κάνουμε water ground για να μαλακώσει και μετά loosen soil. Πού σκατά να ξέρω, μωρέ. Είναι δυνατόν? Νομίζω το loosen soil πιο λογικό είναι από το water the ground. Κάνει loosen soil. Soil, είσαι σίγουρος, Τζεφλέι, τι το λες τώρα έτσι? Το βγάζεις τον κόλλο σου. Το βασίζεις κάπου? Έχεις έστω μία γλάστρα στο σπίτι σου που την ποτίζεις εσύ? Ποιο είναι το βιογραφικό σου? Done. Loosen plant water. Ωραία, στραβά τα κάναμε. Όχι, πρώτα βγάλαμε τα weed. Άρα μια χαρά το κάναμε. Plant πρώτα το seed και μετά νερό. Άνετα θα μπορούσα να είμαι κυπουρός. Άνετα. Τα έκανα όλα σωστά. Και ήταν βάση του ένστικτου που έχω για τη φύση και την παραφύση. Είμαστε δέντρα, άρα ξέρουμε την πρώτη... Ισχύει. Είδατε πως αυτόματα έκανα τις σωστές επιλογές, έτσι. Δηλαδή, άμα δεν ξέρουμε, αν ξέρω εγώ από κυπουρική, ποιος ξέρει? Τώρα θα σε έλεγα, έλα. Πού, βάλε σκόρδα, φύτεψε σκόρδα. Ή ψωμί. Δεν βλέπω κάτι άλλο. Α, τρίκες μόνος σου, εντάξει, πάλι καλά. Έλα ρε. Ωραία σύνδεση. Πω, μας γάμισες τώρα. Και μιλάει στην ίδια κουζίνα για το φίλο. Έλα ρε εσύ. Ωραίο. Το γεγονός ότι είχε και τους καρπούς τους οποίους είχε μαζέψει τότε και είχε δώσει στο φιλαράκι του. Και το φάτ. Και πίσω ο Κάθμπερτ. Και είδατε πως τον κοιτάζει το φάντασμα, έτσι. Φάση, είσαι ηλίθιος, μιλάς μόνος σου, έτσι είσαι τρελός, να ξέρεις. Do you remember Milius? A kind man with a warm smile. Well, he told me to give you this. Θες να το πας στο πλάνο πιο προς τα εκεί ή θα κοιτάμε έτσι στην άκρη τον άλλο? Τι πλάνο είναι αυτό? Έχει κολλήσει. Ή αυτό είναι το πλάνο που θέλανε? Now we just have to wait. Σαν background σε desktop είναι. All right.
Τώρα περιμένουμε σε real time να φυτρώσει. Τι γίνεται τώρα? How long? Too long for us to keep sitting here. Άντε, να είσαι καλά, ρε. That long. Some things take time. And only with patience will you receive your reward. Λες να κόλλησε λίγο, Why do we have to do all these things if all we had to do is wait? Εφόσον ακόμα κυλάει η συζήτηση, άστο και βλέπουμε. Enough, Jonathan. You just paved the way for things to take their course. They are happening right now. And in a few days' time, we will return and see the first green leaf of something. Σε μερικές μέρες δεν νομίζω. Oh. Is it God's reward? Maybe. Does he make things grow? You made it. Είναι ο Φίλιπ που I just planted the seed. πλέον δεν είναι και ιδιαίτερα θρήσκος. Ή τουλάχιστον είναι ρεαλιστής. Suggest to water the seed. Γιατί όχι, καλή πρόταση. Now you can fetch some water from the rain barrel. Αν μπορείς να φέρεις και την κάμερα λίγο πιο αριστερά. It's been there forever. Γιατί δεν πάει στο ποτάμι που είναι There are δίπλα? many trees by the river. I bet that water's better. That's a longer walk though. Πανέξυπνο. Τι? I don't mind. The distance is worth it. Πώς τεμπέλης ρε είσαι? Right. 2 loading screens μακριά είναι. Let's walk together then. But I'll carry the bucket. Το ξεκόλλησε, τα βλέπουμε πάλι. Ωραία. Kingsbridge later that day. Πες μου ότι ήρθανε. Όχι. What's gotten into Philip? Και έμεινε μισοτελειωμένο αυτό, Βασικά μισοερείπιο. Γιατί γκρεμίστηκε από τον άλλο τον άχρηστο. Our church lies in ruins. But all of this, these dire times, have revealed something important to us. Something that, until today, I wasn't aware of. What do you mean? Στη δεξιά εκεί μπροστά ποια είναι? Πίσω αυτή η αριστερά είναι η αδερφή, η πιτσιρίκα. God doesn't watch them. Claim that they don't need a church. Ας μην μας κάψουνε μέσα στο ερείπιο. You've been praying in these ruins. But you've been praying like you always did, in humbleness. Πώς πάει το We don't story? need a church Χάλα. for prayer. Where else are we going to pray? The chapter house? Παντού ρε, παντού ρε. God doesn't work in the ways we might assume. Today, Jonathan tended to our garden to make it beautiful again. Σαν δριίδιδες με μεταξύ είναι έτοιμοι να γίνουν, έχουν πάρει τα χόρτα παντού. Almost have forgotten. Good and evil are not in here or out there. Μπράβο ρε Φίλιπ. They are within each of Έτσι us. μπράβο. Όλα είναι μέσα μας. Claim that man is the devil. Βασικά και τα δύο είναι ο άνθρωπος. Αλλά αν πω αυτό παίζει να με κάψουνε. Αλλά μήπως να σταματήσουμε να φοβόμαστε αν θα μας κάψουνε? Μήπως να βάλουμε εμείς μια φωτιά? Ας βάλουμε και εμείς μια φωτιά, μωρέ. God made us in his image. Thus we carry the godly spark within us. Αμήν. But we have witnessed that man can have the devil in his heart as well. Ισχύει γι' αυτό. Αχ. Prayer needs no special place, for we are his church. Πάει καλά βέβαια αυτά τα λέει εδώ πέρα. He exists. Και δεν πάει σε καμιά πρωτεύουσα να τα πει, να πάρει γραμμή κανένας άλλος να τον ακούσει. No man is closer to God than any other man. Whether you pray in church or on the streets of our towns, whether you're a man, woman, monk or bishop,
Τώρα λίγο με σακούει. Αυτό. Ήρθαν να σε μαζέψουν, Φίλιπ. Οπα. Horses and the colors, το οποίο σημαίνει ότι ήρθαν τίποτα bannermen από κανέναν ευγενή, σκέφτομαι τον άλλο τον παπάρα. Πάμε, γιατί όχι. Now, what's going on? I heard noises and I went to look. Calm down. What happened? Καλά, δεν πέθηκε κάτι, δηλαδή, calm down. They said they brought a miracle. Who? What? What priest? Ήρθε ο Τζακ. Step right up, brothers and sisters. For you are about to see something that will change your life. Κουβαλάνε και τις γλάστρες. They brought us a miracle. A miracle? Don't be shy. Και θα αντικαταστήσει τα κόκαλα του Αγίου ως ατραξιόν που είχαν και καταστράφηκαν. You must be Prior Philip. Νάτος. I am Brother Reynold. Νάτι και οι άλλοι να κυβαλάνε και μάσκες, έτσι. Here is his letter, in case you have reasonable doubts. Για να δούμε. Είναι όντως. Philip of Kingsbridge, I hereby implore you to accept the grace of the weeping Madonna, for she has chosen Kingsbridge as her shrine. Αυτό ακριβώς είναι. Μπλα μπλα μπλου μπλου, μπλι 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 μπλι. The Gods of the Madonna, ναι. Μπράβο, Gods of the Madonna, like a virgin. We've been charged to accompany the weeping Madonna. She is to replace the loss of your relic. Αυτό ακριβώς. Saint Adolphus the martyr, who was taken from you, I hear, with brute force. What? On her travel from far away Africa, she has collected donations to reward Kingsbridge for your faith in her and in the Lord. I can't believe this. Opa. What is all this? You do believe. That is why she came. And that is why you shall witness her Και παίζει να κάτσει ο άλλος να miracle for φτιάξει τον ναό τώρα που ήρθε. Να την λίγο μπασμένη είναι. The weeping Madonna came to Αλλά me να in a την. faraway land named Africa. A baptized Saracen was her former guardian. And I and the custodians of the Holy Virgin were chosen to take her on a journey. Αυτός το μεταξύ καβάλισε το hype, έτσι. Από ποια χώρα ήρθες, κάτσε λίγο τώρα να... Her powers or destination. What country did you say you came from? We have traveled all the way from a place of wonders too marvelous to behold. Άρα τώρα πες με δύσκολες και δεν ξέρουμε κι εμείς. The faraway land of Africa. Africa has many countries, I've heard. Question μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Δεν νομίζω ότι θα έχουμε το χρόνο. Many bore witness to her miracle before it dawned upon me. What's it like in Africa? The sun is always shining, and miracles happen every day. It's a land of great deserts, fig trees, and creatures that an Englishman can't even dream up. Και πίσω από το αγώνα πετιέται η Ace και μαχαιρώνει την Ελιένα, λες. Δεν νομίζω τώρα, έχει χάσει πλέον η Ace. Έπαιξε, έχασε. Δεν έκανε καλό τσάι. Είχε τόσο χρόνο στη διάθεσή της για να τον κατακτήσει το Τζακ και δεν τα κατάφερε. Είμαστε μαλάκας τώρα που ρωτάμε την Άνε. You mentioned there were fig trees in Africa. What are they? It's a fruit. Αρχίζει τώρα να τον λυγίζει. It looks like a strawberry and tastes like a pear. The scripture mentions these figs, and they sound nothing like that. Μπράβο ρε Φίλιπ, detective. No two apples look or taste alike. The same goes for figs. Εμείς τους ζαλίζουμε ερωτήσεις και τον βάλουμε να χτίζει. I'm getting the impression that this man has never even been to Africa. But why would he lie? She said, "You shall build me a new church in Kingsbridge." So we set off.
with the blessing of Archbishop Theobald of Canterbury. Excuse me. Don't interrupt. The Weeping Madonna has chosen you. Hey! Shh! You heard me correctly. It was a long journey. The Weeping Madonna came to me in a faraway land named Africa. A baptized Saracen was her former guardian. And I and the custodians of the Holy Virgin were chosen to take her on a journey. Baptized? A Saracen? I knew not her powers or destination. Nevertheless, I carried her for many more witnesses. Ωραία, φύγαμε. Examine back of the cart. Και θα βρούμε το μωρό. Μισή, ο άλλος σε εμάς δεν ερχόταν, έφυγε ξαφνικά. I think there's someone snoring in there. Strange. Nothing sacred about this. Θα μπεις τώρα, θα γίνει. All drugs very unlike the front. Tapestry hides white cover, very simple cloth. Δεν θέλει να μπει μέσα. Δεν μου είχε επιλογή. Η Μέρη... Όντως δεν φαίνεται κάπου το έτσι. Strange animal. Είναι άλογο με καμπούρες, ρε. They look almost like horses. Είναι άλογο το οποίο το έχουν βάλει ψεύτικη καμπούρα. Feels like a wicker basket covered in pelt. This church. The Weeping Madonna has chosen you, all of you. Θα συνεχίσω να ερευνάω. You must be thinking, how can he be so sure? In the beginning, I was not. I only had my faith. Θέλω να ψάξω κι άλλο. I knew not her powers or destination. I carried her for many miles. You must be thinking. Πετάχτηκε ο μικρός. How can he be so sure? Πού είσαι, έλα εδώ, ρε. Κάτι περίμενε να ξαναπεταχτεί. Κάνε πλάκα, πρέπει να φύγω. Α, έλα εδώ, μουλικό. I am Philip. Who are you, young man? The Weeping Madonna came to me in a faraway land named Africa. Why are you hiding? Saracen was her former and I and the custodians of the Holy Virgin were chosen to take her on a journey. Δεν τις ανοίγεις. Δεν τις ανοίγεις, δεν βλέπω κάτι άλλο. Το cover το είδαμε, αυτό τι είναι εδώ. Side. Good, looks old and jaded, invisible from the front. Ωραία, ξεκαθαρίσαμε ότι είναι φτωχοκατασκευή. Α, τώρα είναι σίγουρος. Can you feel it? Αυτό θυμίζει τελεευάγγελης. You are about to witness a miracle. Τελικά δεν είναι πολύ μωρό. Εντάξει, έχουν περάσει και χρόνια. Ένας χρόνος είχε περάσει εφόσον είχε... Βασικά όσο έψαχνε τον Τζακ. Δεν πέρασαν άλλα 3 χρόνια. Kingsbridge has endured many hardships. Θες τώρα ο Φίλιπ να μας χαλάσει τη δουλειά, James left you before his time when you needed him the Τζακ most. να απαντάει με χίχι. Your old cathedral was burned to the ground. How do you know this? And your new one collapsed even before construction was finished. You have suffered the ruthless destruction of your market, homes and Ούτε αυτό θα έπρεπε να το ξέρει. All of you have lost husbands, wives and children, family and friends. All of you know how it is to be hungry and afraid. Για κάτσε να το πιάσουμε αυτό, να. Jack. Aliena. Μαλακισμένα. But this is a miracle, isn't it? Or something along those lines. But how?
We thought it was time to give Tommy a home. The boy? Your boy? Well, Philip, do you recognize him? Our little Tommy? Tommy? But... Καταρχάς το λες αυτό, έτσι θα σε κάψει την κόλαση αυτός. Πού ήσασταν, νομίζω, μια καλή ερώτηση. Μπράβο, 3 χρόνια. Το πρώτο παιδί να είναι 4, κάπου εκεί γύρω. I'd almost given up looking for him. Then Tommy found him. Given up, λέει. Έχει γυρίσει τη μισή Φίλιο. Well, this is our home, after all. Αλλά ήταν έτοιμη να παραιτηθεί. What on earth is all this? This miracle. Με τη γιαγιά τι έγινε, ποια γιαγιά? We were able to collect donations for your priory and for Kingsbridge. Really? We can start anew. We can rebuild the cathedral. What's the catch? I'll get to be master builder. Ναι. Why? I've studied the cathedrals, churches and houses they build in France and Spain. I saw how different their constructions were, with new shapes, colors and ideas. Oh, you should have seen it. They combined revolting and pointed arches. Ισχύει. Φαντάζομαι ότι θα μας το συμπληρώσει αυτό το κενό κάποια στιγμή. Because this is home. Condemn their lies. Να τους πούμε ότι τέτοιο γι' αυτά. Doubt that the money suffices. Ας πούμε γι' αυτό. Είμαστε της πεποίθησης ότι αν είναι για καλό σκοπό, το να κλέβεις από κόσμο είναι καλό. Μπράβο, θα αρχίσει να μαζεύεται κόσμος τώρα. Απλά θέλουμε λίγο κρύο εκεί πέρα που θα είναι το αγαλματάκι. Πού είναι ο Μπάτλερ, όρεξε τις απορίες. Να την η baby sister. Aliena, you came back. We wanted to see you, little sister. How are you? Oh, I'm fine. But look at you. And the little one. Tommy. How are the others? Alfred left Kingsbridge. Ξέρουμε. Shows up every now and then. And Ellen returned to the forest. Γι' αυτό δεν τη βλέπουμε τη μάνα. Father lives with her now. Γι' αυτό χάθηκε και ο Τόμ. I'm glad you're back. Τι συνέβη? I am too. Very glad. Γεια σου, ρε Νιχόλ. She will weep for your suffering, Kingsbridge. She knows your pain. Φορτωθήκαμε τώρα για τον άλλο τον ιερέα. The miracle. Her eyes are wet. Ρε κλάμα. She cannot hold her tears any longer. She is made of wood. It's impossible. Αυτό πίστεψε και ο Ρεμίτζιος, εντάξει, την κάνουμε δουλειά. Why are you weeping? She is mute ever since her husband died. The Madonna has suffered as I have. She understands. ΘΑΥΜΑ. ΘΑΥΜΑ, παιδιά, μίλησε η Μουγγί. Η οποία τους κορόιδευε λογικά τόσα χρόνια. Απλά δεν ήθελε να μιλάμε καν μαλάκα που την έλεγε στα συλληπιτήρια τα ενοχλητικά. Νίχολς, ευχαριστώ πάρα πολύ για το Tetris Love. Να είσαι καλά. We can't keep trying to repair Kingsbridge by ourselves. Things are not improving. We're struggling to keep things as they are. Γιατί ασχολούμαστε ακόμα με το τι γνώμη έχει ο Ρεμίτζιος. But we can't afford to hire help. Without farming and fairs, we're back to Prior James's time. All these past years, my advice was good enough for you. But it appears you've changed your mind now, again. It is time we started doing something to wake up and make Kingsbridge what it used to Bravo. be. We did before and we can do it again. I'm not willing to accept a risk like that. Χεστήκαμε. Τι Don't θες you εσύ? remember what happened last time? My, how easily we forget. I remember well. And still, you put your trust into a group of random strangers to make things better. Philip, why in God's name have you stood by and let this happen? They're tricking us into giving them money for false idols.
Τότε αυτό βέβαια δεν μπορώ να τον αδικήσω το Ρεμίτζιους. Ναι, πες. Είδα το πρόσωπο του Ιησού σε ένα τζατζίκι και μου έλεγε ότι η Παναγία που κλαίει πρέπει να μείνει στο ναό μας. Εντάξει. Εκεί με το αγκουράκι έκανε τη μύτη. Έτσι όπως κατέβαινε. Κοντόν. People need hope. And these Μπράβο. travelers are giving them hope. Είναι αυτό που πεθαίνει τελευταίο. With good intentions. Και οι μικροοργανισμοί. Mary speaks again. Is that not a true miracle? Άρα η Μέρη σας δούλευε τόσο You fell for them. You really did. And now you joyfully take part in their deceptions. I'm warning you. Opa. I cannot support a prior who tolerates heresy. Your threat won't sway me. No matter how unconventional, their return and their gift are a Κάτι blessing. μου λέει ότι στα επόμενα βράδια ο Ρεμίτζιους παίζει να επιπλέει στο ποτάμι. Καλά να περάσεις. Να πας στο διάλο. Τζατζίζους, πολύ καλό. Πολύ καλό Δημηχίου. Α, Δημηχίου το πες, κατά ήτανε. Τι ήταν αυτό το άθλιο χιούμορ. You got so big, Tommy. And you're just as shy Πήγαμε as your δάσος να δούμε τους father δικούς was. μας. Don't let him fool you. Usually, he's always up to something. Για να τους δούμε. Ακόμα κουτσός είναι αυτός. Του έμεινε κουσούρι. We are so proud of you. Of both of you. Is she still here? Your wife, Agnes? No. Ellen and Martha moved her to Kingsbridge. She got a proper burial this time. Ω, ήταν εδώ το σημείο, Will you come back with us too? Would you want that? Yes. I need your help with the cathedral. Philip and I have big plans. We'll come. Ellen, we found Jack's family. Όπα, να το. In Cherbourg. Να το, να το, να το. The place he came from wasn't Cherbourg, it was Cherbourg. Really? What were they like? They were good people. Βρήκαμε όντως συγγενείς. Jack looked just like him, like his father. Και ήταν όντως γιαγιά, δεν ήταν αυτό η θεία του χωριού φάση, οκ. Και? But they never came for him or asked about him. They thought he was dead. His ship sunk. He'd always wanted to go to England. Have you ever heard of the White Ship? No. The king's family drowned. My father was there. He was the only one who survived. Άρα τι ήταν, ευγενής? You told me that Νομίζω he μπορεί was να ήταν και accused of ναύτης. stealing a chalice. Yes. But I know he was innocent. I heard the story and had to find out what he looked like. He told me his name. I fell in love. I helped him escape. Πολύ γρήγορα έγινε. But in the end, they caught up with us. What happened then? They hanged him. I was there. And you were there, Jack. But you weren't born yet. He was led to the gallows. Everyone was quiet. The people somehow knew he was not a thief. But I knew for sure. He told me. He was so afraid. Έτσι δουλεύει το νομικό σύστημα. He didn't want to die. I didn't want him to die. And I prayed. Then I heard his voice. Quiet. Sang sweeter than ever, as if the Και κλείνει σε musical το σκηνικό. might wing and net dissever. Και η επόμενος στίχος. Τι πιστεύεις ερώτηση που σου λένε απλά το όνομά τους, δηλαδή κάπου όπου βρε κοπέλα μου, ισχύει? Ναι, αυτό.
No. No. Στο καλό μας έκοψες. You Το said χάσαμε τον that πατέρα. 3 men were responsible for father's death. Όπα. Who were they? The Sheriff of Shiring, Percy Hamley. Prior James of Kingsbridge. Ο μεσαίος ποιος είναι? And Archdeacon Waileran Bygod. They showed no mercy. Τους αριστερά δεξιά τους ήξερα. I curse you, all of you. Α, γι' αυτό τη βγάλαν μάγισσα. To haunt you. One day you will be judged for what you did. Your houses shall be consumed by fire. Your life shall end in pain and agony. Αυτό το You κανονίζουμε. shall grow old in sadness and regret. Αυτός που πνίγηκε στο ποτάμι. The people they killed will return to haunt them. I promised them. Και εσύ τώρα μην τι υπόσχεσαι πράγματα, δηλαδή μας άνοιξες δουλειές. Είναι δυνατόν? We welcome our new prior Remigius. He helped to recover the Όλοι οι bones of the ρουφιάνοι στο saint ίδιο of μέρος. Kingsbridge, Adolphus, from the hands of thieves. Adolphus already rests safely in this great cathedral of Shiring. Our master builder Alfred promised me that it will only be a matter of a few years until the cathedral will be finished. And the Earl of Shiring has promised to support us. But he has not done so for himself. No, the Earl is not a selfish man. His mother, Lady Hamley, is sick. More and more, I feel the whole of England is suffering from a sickness. The sickness of war, poverty, and most of all, heathen beliefs. I have spoken to God. I asked him, begged him to walk amongst us, to heal us. But God told me that only when this great cathedral is finished will he have a temple to reside in. Λογικό το κατεβαίνει που θα κάθεται μέσα στη βροχή. This shall be a towering castle to protect us from evil and false beliefs. Ναι. With this cathedral, we will bring an end to the dark times. Waileran Bygod. Jack? What are you doing here? My father died by your hands, Waileran. His name was Jacques Cherbourg. Ήρθαμε κατευθείαν τόσο απότομα. Talk to the bishop like that. He died right here. Who are you? Λογικό τώρα, έτσι, φάει το σφαλιάρι σου. He's that bastard from Kingsbridge. That man is my husband. You? Άρα είμαστε λόρδοι τουλάχιστον από τον γάμο μας με την Ελιένα. Kingsbridge is protected. By our knights. Να και ο By our Catface. wolves. And by the word of the king. Άρα είχε δουλειά έκανε δουλειά βασικά ο Catface. Our market and Fulling Mills. And our cathedral, which we shall Οι rebuild. Avengers, δες τους. All workers are invited to come and work for us. Preposterous. If you so much as try to bring harm to us, Bishop, we will make sure that you pay for everything you did. Οκ, πολύ τολμηρή η κίνηση, βρίσκω. Δεδομένου ότι ο τύπος είναι bishop σε μια εποχή που η εκκλησία κινούσε τα νήματα για τα πάντα. You approved the deception of the Madonna for it gives people hope. Ναι, εντάξει, γιατί όχι. Χειρότερο ψέμα που έχω πει δεν είναι. Οκ, άρα έχουμε και άλλα πράγματα, δεν είναι ότι τελειώνει. Λίγο, δεν ξέρω, στη φάση μου νόμιζα για μια στιγμή ότι του πηγαίνει πολύ απότομα, αλλά δείχνει να έχει ψωμί. Πού βρισκόμεθα? Αν γίνει κανένας αγώνας τώρα, ποιος θα τελειώσει πρώτος στον καθεδρικό και αυτοί τα βράδια θα έρχονται και θα μας κλέβουνε πέτρες. 11 χρόνια αργότερα, μικρός τώρα θα είναι 15 χρονών, ρε. It had been 3 years.
3 years of drought. 3 years of hunger and poverty. England was brought to its knees. Only our walls had kept us safe from the bands of outlaws raiding towns and villages. Όντως κάνανε καλή δουλειά με τους τοίχους. Εδώ, πέτρινοι κιόλας. Δεν ήταν palisades. Bishop Waleran and William Hamley forced the workers to finish their cathedral in Shiring. Many had died. The work on our own cathedral had almost come to a halt. Γιατί? 4 weeks the storm had raged on. Και κρυώναμε. It was then that our cathedral gave up its last secret. Τι εννοεί? Ο τείχος εκεί πέρα που ράγιζε. And everything changed. Τι πετάχτηκε από εκεί? Ήταν ο τείχος από την αρχή που είχε τη ρογμή. Και λένε ότι συνέχεια μεγάλωνε και δεν ξέρανε γιατί. Tom! I told you you wouldn't like the sight of this. Τώρα ποιο μιλάει, το μικρό του παππού? Α, του παππού. It looks bad, but it's not the wall I'm worried about. It's good you sent the workers home during the storm. Now do us all a favor and do the same. Go home. Κάνε πλάκα. The children hardly get to see you. Tommy and Sally have been asking about you all morning. Sally, έχουμε και άλλο παιδί. Όπα. After the promise to William to keep Kings protected, Sir Catface and Jack spend many time fortifying the town. Ναι. Have not dared to attack the town again. Ωραία, ξαναέκανε wool business η άλλη 1. Ωραία. 2 felting mills έκανε ο Jack εδώ. Έχουνε παιδιά. Ο Tommy είναι 12 λέει τώρα. Και η μικρή αδερφή του η Sally είναι 9. Η Μάρθα προσέχει και τα 2, καθώς ο Jack και η Ελιένα εργάζονται. You'll kill yourself up here. That crack down there must have been due to the storm. If the storm works, I work. My cathedral was never designed to be this high. I know. I reinforced the walls. It cannot be the height. What else was damaged? I'd look myself, but I dare not come closer. If your mother knew I was up here at all, she'd kill me. Both of us. Τι φάση, τι είναι, κάποια... She would kill both of us. Έχουνε βάλει κάτι μέσα στον τοίχο. Ο Eastwall είναι έτοιμος να πέσει, λέει, γιατί τι μπορεί να φταίει. Έλαντε. Hammer and chisel, storm. Been weeks now, the noise and sound never stop. A small crack. Vaulting unstable. Is this damaging the wall? Πάρε τα εργαλεία. Hammer and chisel. Μήπως... Όπα. Κάνε λίγο κανένα 2 βήματα πίσω. Πολλά 2 βηματάκια. If we don't find out what's causing this, then the whole east wall will come down. Λες να μας έχουν κάνει σαμποτάζ. The storm is making it worse. If you're right. Τώρα έχουμε παιδιά και φροντιστήρια. She should be on her way back from Winchester now. Oh, I hope she's all right in this. Λοιπόν, κάτσε μόλις μου δώσει ευκαιρία. Θέλω να χρησιμοποιήσω τα εργαλεία εδώ. If I make it worse, then we'll at least know what the problem is. Μήπως δούμε μέσα. You're probably right. Και εγώ νομίζω, δεν είμαι σίγουρος να πω την αλήθεια, ότι προϋπηρεσία έχω σαν χτίστης είναι από το παιχνίδι όσο παίζουμε. Α, και άμα το κάνω στραβά, τη γαμίσαμε όλοι, κατάλαβα. Ισχύει και εμένα η άμμος με ενόχλησε. Ωραία, το πετύχαμε. Μια χαρά. Σαν Master Builder. Alright. Και one more time. Πάλι, τώρα μη βάζει ζόρικα. Έλα. Αχ, βιάστηκα. Ήρεμα, Τζακ, ήρεμα. Damn. Ήρεμα. You all right?
It seems I'm getting old. Ισχύει για σένα, ισχύει. Σκάσε Τόμ, τέλειωνε. Το καταφέραμε. Όλα καλά θα πάνε. Και... Έλα, με σ' αφήνεις αγωνία. Οπότε... The cause of our problem is not up here. No. When we erected the eastern wall 17 years ago, there was also a crack. Ισχύει κάτω εκεί πέρα το βλέπαμε από μικρά παιδιά. Remember? Yes. Yeah, I remember. But this is not the same wall. We rebuilt it. Still, could the cause not have been the same in both cases? Το υλικό. Μοναδικό πράγμα μπορεί να είναι το υλικό, δηλαδή τι άλλο. The crypt. The crypt? Huh. How kept the whole foundation there as it was? But it never had to carry this much weight before. You're right. Κάτι κρύβει στην κρύπτη. If the cause of our problem is down there, we'll find it. Oh. You go ahead. Και έχει θάψει ο βασιλιάς το θησαυρό του. I'll manage. Just don't tell your mother. Μικρή, δεν συντύχτα λέω. Are you sure? Go on. I know you can't wait to get down there. Neither can you. I'll just take a quick look and wait for you. Θα το λύσει όλο το πρόβλημα ο Τζακ και μόλις γυρίσει πάνω θα έχει τελειώσει ο ναός. They were enraged. Όπα. Bishop Henry thinks that the Pope should hear about what you wrote. I think so too. I would be honored if he read my book. Philip, I really am worried about you. There is no need for you to worry, Jonathan. It is just a book. The problem is that the people love your sermons and what you wrote, even though most of them can't read. Τα κοκάλα του πατέρα τους είναι στην κρύπτη και τα χρησιμοποιούν για να κρατήσουν τον ναό όρθιο. Μεγάλωσε και ο Τζόναθαν. Και γέρασε ο Φίλιπ. Εκτός αν είναι η σκόνη τώρα από την ανεμοθύλα. Philip's second book, The Divine Soul. Για να δούμε τι έγραψε ο Philip στο δεύτερο βιβλίο. Philip suggested that we all carry a godly spark within us because God created man. While sometimes it may seem as if God has abandoned us, God is indeed always closer to us than anything else. Και είπες ότι η ίδια αξία έχουν η ψυχή του επισκόπου, του αρχιεπισκόπου και του βλάχου στο χωριό και αρχίζουν τώρα σε κυνηγάνε, αρχίζουν να κονίζουν σπαθιά και λογικό. Return to roof, don't to the cathedral, path to cemetery. Πού είσαι ρε Φίλιππε? Δεν θες. Μεγάλωσε και το δέντρο όντως. Αντωνόπουλε, ευχαριστώ πάρα πολύ για τα τραντάφυλλα. Να είσαι καλά. Storm isn't as bad up there. Jonathan, did you and the others come directly from Winchester? Yes, we did. What about Aliena? She stayed a day longer for the fleece fair. She should be on her way back now. Θέλεις να πάει κάτι στραβά? We didn't expect it to καλά, δεν θα σηκώσει και ο αέρας στο βόδι, ας πούμε τώρα. Λίγο χαλαρώστε κι εσείς. No one did. I am sure she'll be all right. I need to go. I think I know why the east wall is unstable. Υποψία έχεις, μην πουλάς παπάδες. I'm not sure, but I think the answer lies down in the crypt. I should hurry before it's too late. Τόσα χρόνια το μεταξύ εδώ. Η κρύπτα από πού ήτανε? Return to roof όχι. Τον Cathedral πρέπει να μπούμε μέσα. Ναι. Λογικά ναι. Μπράβο. Και κατεβούμε κάτω στην κρύπτη. I better wait for Tom. I know he doesn't want to miss anything. Με δουλεύεις, δεν είπες ότι... Πότε θα έρθει ο Τόμ, μην πέσει όλος ο ναός μέχρι να τελειώσουμε. Όπα. Now it's down here too. The first cracks are showing. That means we were right. The cause of the instability must be down here. The ground.
Could be. The drought could have made it worse. We'll find out. Πώς θα το έκανε worse το drought? That definitely wasn't here before. It wasn't. Το βαρέσουμε λίγο έτσι εδώ, να δούμε τι έχει από πίσω. There's dry sand behind there. We know it's the ground. Just be careful when you work on that wall. Θα πέσει άμμος μέσα. If it's the ground and the foundation, the whole wall could cave in. Μήπως να πάρουμε την Παναγίτσα από εδώ, τη βάλουμε κάπου αλλού. Θα χάσουμε και τα αξιοθέατο. Τσακ, είδατε έτσι δεξιοτεχνία, κατευθείαν. Όπα. But what? I think I can feel a draft. Έχει σπηλιά. One more time. One more time. Ωραία, τσίμα τσίμα το καταφέρει. Βιάστηκα εκεί, βιάστηκα εκεί. Έλα, ηρέμησε. Σκάσε λίγο ρε Τόμ. Ωραία, το έχουμε, το έχουμε. Jack, watch out! Έδειξε teaser του Indiana Jones game, καλά μέχρι να βγει. It's all right. Οχο. What is it? Και άμα είναι σαν το την τελευταία ταινία, οχο. Τι βρήκαμε? Θα είναι σπηλιά σίγουρα, αυτό είναι το πρόβλημα. Dear God. These stones, they've been removed before. The mortar is missing on most of them. Πότε, τότε που είχαν έρθει οι πότες που είχε πει ότι είχαν φιλοξενήσει ένα βράδυ κάποιον εδώ πέρα. The tile at the bottom was completely loose. What does that mean? I think it was an entrance. An entrance? To where? That's what we'll find out. Κοίταξε, μπορούμε να το μαρκετάρουμε κάπως κι αυτό. Careful now. You've got the whole east wall on top of you. Jack? I'm all right. I just hit my head. Κάνα φως πήρε μαζί του, δηλαδή τι υπέθεσε ότι... There's a whole room here. A chamber. What's that? Όπα. I'll get a torch. Κρεβάτι. Philip, I'll get it. Κρεβάτι. You stay here. The fuck? Wooden drinking cup. Το δισκοπότηρο. Λέγατε για Indiana Jones. Και αυτή είναι η βούρτσα που έκανε τα μουσια του. Εφόσον έβαζε λαδάκι πρώτα ο Ιησούς. Μετά τα έκανε με βούρτσα. Για να δουλευτεί καλά η τρίχα. Coffin. It's long, almost like a coffin. Sand everywhere. Parts of the room must have collapsed. That's not wood. It's metal. Metal? Gold, even. It's made of leather. Ο πατέρας μας να έμενε εκεί, δεν ξέρω. What is that doing here? Δεν ξέρω αν έχει κάποιο λόγο ο πατέρας μας. Is that a coffin? Oh, there's sand Δεν everywhere. μοιάζει για coffin, να πω την αλήθεια. Κάνα φως τα φέρει κανένας μόγλης να τελειώνουμε. It's a bed. What? Φέρε φως There's στο a bed διάλο in όλοι. What? Jonathan, Άλλη you λέξη need ξέρεις. that torch. I have the torch. Άντε πουλάκι μου. Come in here. Should be safe. Yes. Κοίταξε, αν το ποτήρι δεν είναι ξύλινο, είναι μεταλλικό και είναι χρυσό. Did you know about this place? No. No, I did not. Ποιος μπορεί να έμενε εδώ? Να I've έμεινε. seen this chalice before, when I was very young. Όπα. It's the chalice of the Eucharist from Kingsbridge Cathedral. The chalice they say my father... ο αρχιπαπάς. Cuthbert told me about it. They said it was stolen. And melted down. I know. Mother told me. They also said it was my father who did it. Oh. Did they? So he's innocent then? He must be. And whoever hid the chalice is responsible for his death.
Who framed Roger Rabbit? For stealing this chalice. But it was here all along. Ναι, αλλά για ποιο λόγο αυτό το ολόκληρο chamber? The whip. Τον ανέκριναν. It belonged to Prior James. Α, ήταν τέτοιο whip. When I first visited Kingsbridge with Francis and Abbot Peter. Even the look of it scared me. James. Maybe it was him. I think I saw him during the night of the fire in the cathedral. When the old cathedral burned down, there was a man in the fire. His shoulders were bloody, as if he had chastised himself. Ρε, ο σκατόγερος δεν πέθανε και κρυβόταν εδώ κάτω. It is you, by God and the devil. He told me that he had sinned, that he had done something to me. Perhaps because I looked like my father. So he confessed for framing your father while he hid the cup here? But it couldn't have been James you saw. James died weeks before the fire. Δεν είχε πεθάνει. You said they never found his body. Maybe δεν είχε πεθάνει. Maybe that's why the bed's here. Και για ποιον λόγο να υποκριθεί ότι πέθανε όμως? Jack, you were in the burning cathedral. Ναι, εγώ τον έκαψα. What were you doing there? Έχουν περάσει 10 χρόνια. Παραγράφει και έχουν περάσει 10 χρόνια, αν έχουν περάσει, Νομίζω δεν πάει έτσι βέβαια στο μεσαίωνα. Το θέμα είναι ότι τώρα ο Φίλιπ θα τα αντέξει, αν τα ακούσει, ή θα τον χάσουμε. Θα δούμε τη γλυκιά φαλακρίτσα του να κάνει γκέλ στο έδαφος. Πες να ξελαφρώσεις, λέει ο άλλος, δεν το ήθελες. Δεν καμία σχέση. Το αν το ήθελα ή όχι δεν έχει σημασία για το αν συνέβη ή όχι, εξαιτίας του. Κονφές θα κάνω και ό,τι γίνει τώρα. Πουερτο-Ρίκο. And then I told Philip what I'd done. He just looked at me and didn't say anything. Inspect. Το βράδυ που θα είμαστε μόνοι μας. As a child, Philip was afraid Prayer James scared. He first read when blah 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 blah. Chastising oneself was the only way to cleanse the soul from the sinful implications of the flesh. Λογικό. After Jack told Philip that he believed Prayer James was alive the day the cathedral burned down, Philip remembered that only weeks before the choir did not dare to sing because they thought they heard some chastising himself in the crypt. But why? But why όμως? Και ο Φίλιπ τώρα λογικό είναι να έχει λίγο απογοητευμένος από εμάς, γιατί η όλη μαλακία εδώ πέρα ξεκίνησε όταν κάηκε ο καθεδρικός. Από τότε δεν έχει καταφέρει. Αυτός πώς έχει γίνει έτσι το ζώο, ρε? Wailerin, what do you want? Do you think it is wise to resign yourself to gluttony at times like these, while your people starve on the streets of Shining? Το Φίλιπ θα χάσουμε τις φλόγες. Don't play the saint. You promised them miracles, and you make them pay. Εμείς το έχουμε όμως το θαύμα. Έτσι. God works in ways that we cannot comprehend. Ξεκάθαρα, έτσι πάει. My mother cannot walk. Σαν τον Παράθεον, όντως, πολύ καλή σύγκριση. Again. What do you want? I came about a book. Τι φάση για σχέση με... No. Philip of Gwynedd wrote it. And the church is displeased. Bishop Henry was enraged. Oh. This is our chance, William. Και θα μας επιτεθούν πάλι. Your chance, you mean? If you need forces, talk to Walter or Ugly. I don't care. I built your fucking cathedral. I'm done. It's not just about Philip. It's about Aliena. Τώρα αυτό τσούζει. Θα τον τσούξει αυτό.
Το ήξερα αυτό το τζούξι. King Stephen and Maud's son just signed a peace treaty. I don't care. Θα τον μπριζώσει ότι η Αλιένα παίζει να πάρει πίσω το κάστρο της. Γι' αυτό το λέει τώρα. Now leave and don't come back unless I ask for you. Where's my wife? They've not returned yet, Lord William. Then get me a whore. Now! Τίμιος. The end of the war. Οκ, οπότε φτάσαμε και εδώ. And the Treaty of Wallingford 1154. Μετά από 15 χρόνια, λέει, η Civil War. Η μάχη ανάμεσα στο Stephen και τη Maud. Η Αγγλία ήταν πιο διχασμένη από ποτέ. Μετά μια τελική αναμέτρηση, λέει, στο Wallingford, ο γιος της αυτοκράτηρας Maud, Χένρι ο δεύτερος και ο Στίβεν κανονίσανε για μια ανακοχή. Μετά υπογράφηκε, λέει, στο Winchester και Westminster. Σύμφωνα με την ανακοχή, ο Στίβεν θα παραμείνει βασιλιάς μέχρι το θάνατό του και μετά θα τον υποδεχθεί ο Χένρι ο δεύτερος. Treaty further states all decisions regarding land were made during Stephen's reign are immediately reverted and restored to the time of King Henry I. This means that the earldom of Shiring again belongs to the heirs of Bartholomew and not to the Hamleys. Τσουξιματάκι έρχεται. Θα ξαναγίνει λόρδινα η Αλιένα. Και εμείς λόρδι. Εμείς ο Τζακ. Και τα παδιά μας λορδάκια. Αυτή με τα πόδια πηγαίνει. Τι σκατά. Άλογο δεν είχανε. Να το έχουμε άνετα. Φωτίτε είναι για να καταφέρει να νοικοκλείσει τα μάτια χωρίς να μπει παντού άμμος. Τι ήταν αυτό? Ένα σπιτάκι μάγισσας. Ωραία. Τα καταφέραμε πάλι. Συνεχίζουμε. Εδώ δεν μπορούμε να χωθούμε πουθενά. Τι έγινε? Πάμε πάλι, φαντάζομαι. Υπέροχα πράγματα. Θα το καπάει πολλή ώρα αυτό τώρα, το ίδιο πράγμα. Safety λες, αλλά κλάματα ακούμε από μέσα. Πολύ καλή ιδέα. Δεν μου αρέσει εδώ. Δεν μου αρέσει αυτός που είναι από πίσω μας. Δεν μου αρέσει ούτε αυτός εδώ πέρα δεξιά μας. Και φοράμε και καλά ρούχα τώρα πλέον πάλι. Nasty, isn't it? Yes. And it's getting worse and worse. Thank you for your hospitality. Ούτε το Hobbit εκεί άκρη δεξιά μου αρέσει. Οπα. Και έχουμε και ακόμα ένα δεξιά εκεί πέρα με μαχαίρι. Και ποιος σου φωνάζει βοήθεια? Μη κάνεις μαλακία. Μη σε πιάσουν οι καλοσύνες. Ή φύγε ή μη βγάλεις άχνα. Πόρ μαλάκα. Πού ακούγεται? Άντε Ρομπέ των δασών. Hello? Ναι, οι πέτρες κλαίνε. Oh, oh dear, are you hurt? Και μας μαχαιρώσει και μας πάρει τα λεφτά. Τι ωραία, κλάψει. It fell. Α, ναι, όντως. I can't move. Take my hand. We'll get you inside.
Α, όντως. Εντάξει, όχι, δεν μας κοροϊδέψαν. Όλα καλά. Όλα καλά. Ποια είναι αυτή τώρα που είχε και άλογο? Για να έχει άλογο σημαίνει ότι έχει λεφτά. We won't bother you. Ποια είναι αυτή? Μ' αρέσει που άλλοι στην καλύβα την έγραψαν. Για ποιο λόγο να χάσουν την βόλεψή τους να βγουν έξω? What's your name? Είναι η γυναίκα του αλουνού. Breathe, Elizabeth. You're safe now. Είναι η γυναίκα του αλουνού. Που έλεγε ότι δεν έχει έρθει. We would all be better off without someone like her. What? Κάτσε τη μιλήσουμε, μωρέ. Δούμε κάποτε ζεστάνουμε κάτι. Απλά πάμε δίπλα στη φωτιά. I don't like this. Hold your horses. We'll see what happens. Φάση τι θα τις αρνηθούν την πιο βασική φιλοξενία? Hey, what are you gonna do with that? I'm just going to borrow it. Let's try to get along until the storm passes. Ποια είναι αυτή? Υποψιάζομαι ότι έχει κάποια σχέση με τον άλλον, αλλά και να έχει τι φάση, επειδή είναι η γυναίκα του Λόρδου. Thank you. Όλοι την αντιπαθούνε. Hey, that's our blanket. Can't you see she's freezing? It's all right. It's just a blanket. Τώρα πάμε να τις φέρουμε φαΐ. Εντάξει, δεν πήρε, αντέχεις. Oh, you're so kind. Many people would have let me die. People don't listen to me. My entourage didn't even notice they lost me. Who? My husband and his entourage. Oh, a fine husband you have. I divorced my last one for less than that. Μη μιλάς εσύ για τους άντρες σου. Μη μιλάς. Oh, he's just been beside himself ever since his mother. Maybe now you'll understand what loss feels like. And what you people are doing to us. Stop bullying her. Can't you see she's upset? How do they know you? This isn't right. Oh, I'm used to it. I guess that's. Αρχίζει τώρα σιγά σιγά να τα συνδέει. Για να δούμε. Για να δούμε. He has to do a lot of things. Όταν μάθει ποια είναι, θα της πάρει την κουβέρτα για να την πνίξει με αυτήν. Sometimes they recognize me too. Για να δούμε. Wait. Is your husband the Earl of Shiring? I thought you knew. William Hamley. Oh, please don't abandon me too. I swear, I'm not. I can't. I used to know him when I was a girl. Really? Why did you marry him? My parents arranged it. And it was an honor to be picked. What's he like now? I loathe him with all my heart. How do you know him? Μπορούμε να πούμε ότι είναι το Return of the King. Είμαστε εμείς η κόρη του πραγματικού τέτοιου. Αν τα ακούσουν και οι άλλοι γύρω, που είναι όλοι θυμωμένοι από τη συμπεριφορά που έχει στο όλο το Earldom, και να πούνε αυτή θα κάνουμε και τον άντρα της. Θα γίνουν φίλες και θα τα φτιάξουν τον αδερφό του Τζακ και πρώην της Αλιένας, λες? Δεν νομίζω. Δεν νομίζω.
Δεδομένου της τωρινής πολιτικής κατάστασης εδώ πέρα, νομίζω είναι καλή επιλογή το Be Blunt. Δεν ξέρω το Diplomatic πώς θα... Να μην διπλωμάτης για να τη μαχαιρώσω πισόπλατα, λες Αθηνούλα. Πλάς ξέρεις τι σκέφτομαι μετά, μη γυρίσει αυτή. Αν μπεις το ξέρει και τι θα γίνει, ότι θα πει ας πούμε ότι τη συνάντησε την άλλη στο δρόμο και τι έγινε. Και εσύ θα έλεγες διπλωμάτης, δεν ξέρεις αν θα πάει καλά. Κανένα από τα δύο δεν ξέρουμε αν θα πάει καλά. Αυτό είναι το θέμα της επιλογής. Να ρισκάρουμε και να δούμε ποιο θα είναι το αποτέλεσμα της επιλογής μας. Και όντως τον άδε θέλει να φάμε. Αυτή η κακομοίρα δεν φαίνεται να έχει κάτι. Εκτός αν τώρα που φαίνεται που είναι σε υποχρέωση και τέτοια πράγματα, σε αδύναμη φάση, το παίζει αθώα περιστερά. Και όταν ήταν εκεί πέρα δίπλα στον άντρα της, να ήταν εξής όλοι φτωχαδάκια και να τους έφτιανε. Αν ήταν έτσι, τότε ναι. Απλά θα της πει ότι ήταν πρώην. Καλύτερη αλήθεια και σπονέσει μετά. He wanted to marry me when I was your age. Αυτό ήταν που ήθελε να πει. Apparently he likes young girls, no matter how old he gets. Γιατί δεν λες ότι είσαι η κανονική τέτοια, ρε? You were supposed to marry him. How come you didn't? He was a beast. So I refused. You refused him? It caused a lot of misery. You're so courageous. Και τώρα θα πάρει τέτοιο. Θα γίνει ίνδαλμά της τώρα η Ελιένα. Don't act like you didn't have a hand in the downfall of this land. Όπα. For years he roamed across the country to raid, rape and kill. I'm sorry. He's no earl. After all he's taken from us, we should take something from him. Όπα, ήρεμα το κορίτσι τώρα. She has nothing to do with this. Don't you dare touch her. Elizabeth will remember this. Can't you see? She's another one of his victims. Αυτή τι ρόλο να παίζει δηλαδή? She's in on it too. Can you even imagine how it must be to be a child married to Hamley? The abuse and the humiliation every single day. Πιστικά κλαίει πάντως. I'm so sorry. I'm crying because you know too. Enough to know your pain. I just don't know what to do anymore. Άκου λοιπόν, πάρε αυτό το μαχαίρι. Όπα. Ω, σκατά. It's Walter. He's looking for me. Πρέπει να κρυφτεί η Ελιένα. Listen. Use your status. It gives you power. People will get used to doing what you say. Favor those who help, so people will recognize that it pays to oblige the Lady of Shiring. And since Hamley is hated, they'll soon love you more than him. You make it sound so easy. That should do it. Είπες να κρυφτεί λίγο η Ελιένα. Walter. You? I've not seen you in a long time. William would be very pleased if I brought him your head. Ύπουλο σχέδιο, όχι, νομίζω ένα πολύ τίμιο σχέδιο, απλό. If it wasn't for her, I'd be dead. She saved me from the storm. Did she now?
Come on, we have to get back to the castle. We've lost too much time already. Είμαι πολύ inclined να μην κάνω τίποτα. Και δεν θα κάνω τίποτα. Θα τη στείλω πίσω. Έβαλα το δικό μου secret agent. Γιατί παιδάκι, δεν είπα κάτι. Έτσι, μπράβο. Και τώρα έχουμε ένα σύμμαχο μέσα εκεί πέρα στο ίδιο το σπίτι. Was it my rejection that bittered William to the prospect of marriage for the years that follow? Όχι, ήταν ανώμαλος από μικρός. Elizabeth was only 14 at the time of the wedding. Bishop William wed them in the Cathedral of Siring and everyone of importance was invited to the large feast. Elizabeth is a gentle girl who probably felt honored to be chosen to become the Earl's wife. I dare not imagine how William treated her. One more reason to finally put an end to all of this. Οκ, και ακόμα ένα κεφάλαιο τελειώνει. Βρήκαμε secret chamber κάτω από το Kingsbury Cathedral. Είπαμε στο Φίλιπ την αλήθεια ότι εμείς κάψαμε το σπίτι του. Το βιβλίο του Φίλιπ strongly criticized by the church. Ο πόλεμος ανάμεσα στην Maud και στον Steven τελείωσε. Βρήκαμε την Elizabeth μόνο εφόσον μπήκαμε στην καλύβα. Δεν ξέρω αυτό κάποια σημασία αν έχει, δεν ξέρω τι συνέβη. Τη βοηθήσαμε να ζεσταθεί με μια κουβέρτα και της δώσαμε και συμβουλή πώς να φερθεί. Άψογα. Από το 14 παντρεύονται, νομίζω και αργά ήταν 14, ήταν συστεμένοι. Λοιπόν, τώρα είναι η ώρα για ένα διαλυματάκι. Γιατί έχει μουδιάσει ο κόλος μου. Οπότε, και τα λέμε πίσω εδώ σε 7,5 λεπτά. Το αποφάσισα μόλις. Εντάξει, 7,5 λεπτά και τα λέμε πάλι εδώ. Εσείς ξέρετε που κοιτάτε, τα έχουμε συζητήσει πολλές φορές αυτά. Κάτσε να ανοίξω το άλλο μικρόφωνο τώρα. Γιατί σαν μωρά που σας βάζω για ύπνο στο άλλο δωμάτιο θέλετε να έχετε επικοινωνία. Αλλιώς βάζετε το κλάμα. Και κλαίτε και άσχημα, δεν είναι τίποτα. Πάμε βόλτα. Έχω και το τέτοιο. Θα μ' ακούτε να τρώω τώρα, ωραία. Θα μ' ακούτε να τρώω, τι ωραία. Τι ωραία. Και έχω και έχω και ωραίο φαΐ. Μπράβο, πάλι να το θυμήθηκα στις 11 η ώρα. Πάω λίγο το ελάτε και έρχομαι. Μη φύγετε.
νέα. Μάνα. Καλό ήτανε. Όχι απλά καλό, πολύ καλό ήτανε. Τι έφαγα, χοιρινό με λάχανο. Χοιρινό με λάχανο έφαγα. Σας άρεσε τόσο πολύ το αυγό? Εν τω μεταξύ είναι εκεί. Δεν έχει κουνηθεί από τότε που το στήσαμε αυτό για background, τώρα το προσέξατε. Θες να μιλήσει με τη δίψη να τα περάσει ένα μαλλιά. Δεν ακούγομαι. Όχι, δεν με πειράζει. Μια χαρά τα ακούσατε τι έφαγα.
Λοιπόν, έρχομαι. Ήρθα. Ήρθα. Μη πέφτεις. Ήρθα. Λοιπόν. Παιδιά, γεια σας. Πάμε να συνεχίσουμε. Πάρτε εδώ έτσι και ήχους από Τζάκι. Επόμενο δηλαδή θέλω να μας πει ότι έχουμε άλλα 2, 3, 4 parts μάλιστα. Chapter 18. Τι μας περιμένει? Παράνομη. Όχι, θα έρθουν να μας πολιορκήσουν εκκλησίες και τέτοια. Dear Francis, Ακόμη μιλάω στον αδερφό μας, I have written to you over the years surely could be bound into a book. But only you know what my words in those letters amount to. Να το τερματίσουμε σήμερα, δεν ξέρω αν θα προλάβουμε, Κώστα. Δηλαδή, αν είναι μία ώρα το κάθε κομμάτι. Throughout England and beyond. Because of my book, I may have to talk to Bishop Henry. But that is not the only thing that keeps me awake tonight. Έμαθες και ποιος έκαψε και το τέτοιο. Όπα. Ναι, γιατί όχι. Λογικά κάπου τα ρουφιά έπρεπε να μαθαίνει αυτά, κάποιες που δεν θέλουμε. Behind a wall in our crypt, Jack discovered a hidden room. We do not know who built it. But it is likely that Prior James hid there, even after he was said to have drowned. Άρα σίγουρα ο άλλος ξέρει. When we met in Kingsbridge on New Year's Day, the day of his burial. Ο παπάρας εδώ πέρα, πώς τον λέγανε, ο Ρεμίτζιος. In the church the night it burned down. Γιατί ο Ρεμίτζιος δεν ήταν που έλεγε ότι πνίγηκε. And if so, did he burn in the fire that night? Γράψε για το βιβλίο, γιατί όχι. Εμείς γράφουμε γράμματα, πάλι δεν παίρνουμε. Ναι, όχι, είναι αυτό το ξέρεις, το αγαπητό ημερολόγιο, απλά το στέλνουμε αλλού. In Winchester, he heard that Bishop Henry was less than pleased by what I had written. I am not naive enough to pretend I do not know why. Πάλι καλά. I wrote that hope is godly. And since God made each of us, hope and salvation are only to be found within ourselves. Blasphemous. Henry sells Blasphemous. hope, and I am giving it away for free. If the church should ask me to clarify my position, of course I shall do so. But I feel I must give our people what they need. Άσε που εμείς έχουμε και ένα λειτουργικό θαύμα. Αυτοί δεν έχουν τίποτα. If this is what I truly believe. Αυτά τα έλεγες όλα, δηλαδή κουτσομπόλι, όλα να τα γράψεις. The dust storm and the drought are taking their toll on all of us. Thanks to our town wall, we are safe from the Earl and the outlaws. We've heard of places nearby being raided. We believe the attackers were William Hamley's. Το ξέρουμε εμείς σίγουρα αυτό, γιατί το μάθαμε από την πηγή. But life has come to a halt. Martha believes there will be rain soon. But the storm is only a harbinger of rain. I hope that she is right. Και θα βρέξει τόσο πολύ μετά που θα έχουμε πάλι πρόβλημα.
It must be well after midnight. Αϊπνίες ο Φίλιππος. With you, I can be honest. Πώς είναι τόσο σίγουρος ότι το διαβάζει αυτός μόνο το γράμμα? Jack told me that he was responsible for the fire in Kingsbridge. I know that it was a long time ago. Στοίχημα αυτό αργότερα θα μας τυχιώσει, κάποιος άλλος θα ξέρει αυτές τις πληροφορίες. Ο Γιωτό μη ξέρει νομίζω. Θα θυμάμαι καλά ότι το είχαμε πει. Save yourselves! The saint! We must save the saint! Fire! The whole roof is in flames! My God! Don't go in there! But Alphas! The saint! We must save him! No! No! Don't go! And as horrible as it may sound, I cannot find it in my heart just now to forgive Jack. Maybe because this confession comes too late, and from a man who I have learned to trust. This is the truth. Και μην το στέλνει. Περνάει ταχυδρόμος. Αυτός μεταξύ μιλάει μόνος του, έτσι. Wrote down my sermons, became the book I wrote. Copies of my book, the second letter. Later. Okay. Ωραία, θέλει χρόνο. The storm died down. Πάμε να τον βρούμε. Τι πάμε προς τα εδώ, τι έχεις προς τα εδώ? Τίποτα δεν έχεις προς τα εδώ, πάμε να τον βρούμε. House of the Prior, path around the cathedral. Here they all lie in wait. Πάμε μπροστά. Σε ελπίσουμε το πρώτο πράγμα που έφτιαξε είναι η... Όπα! Hello? I thought I saw someone. Τρεις βλέπω εγώ. Ένας εδώ που πέρασε, ένας εδώ στην είσοδο και ένας εδώ στο πηγάδι. Όπα, εσύ! Τι σκάτα! That came from the kitchen. Κατάσκοπη! Αλεξάνδρας, ευχαριστώ πάρα πολύ για το κοτόπουλο. Να είσαι καλά. Θα πάμε με το πάσο σου, έτσι. Ποιος μας ακολουθεί? Ο Τζάκ έρχεται από πίσω. Τρόμαξε. Oh, it's you. Στην ηλικία του κιόλας, τώρα μην το κάνεις πια κόλπα. I thought I heard something. Was that you? No, but I heard it too. Maybe Aliena came back. Και η Aliena γιατί να τρέξει μακριά του πηγάδι? Πηγάδι το στάν τι είναι? Α! Damn it. Jack. Sorry. There's someone in the kitchen. Yes, I think you're right. Stay behind me. I'll go ahead. Ποιος ήρθε? Δεν ήταν ένας, ήταν τρεις. Όπα! Μπήκανε κλέφτες. Και αν έπως περάσαν τα τείχη. There's someone in here. Outlaws. They are probably just after food. Ο άλλος το πάτωμα κόβει. All right. Τόσο πολύ πεινάνε. They are forced to steal terrible times. Ας τους μιλήσουμε τότε και σε ελπίσουμε δεν μας σκοτώσουνε. Please. Listen. We don't mean you harm. Philip, be careful! Damn it! Philip, throw me a stone!
Τσακ. Οπ, πάσα. Σφεντώνω ο άλλος. Ωραία, τα καταφέραμε. Ωραίος. Τους σκοτώσαμε, τι έγινε, ποιος him? Brother Marcus. Τι? Brother Marcus. He took Cuthbert's keys to steal food. Αυτός που είχε φύγει από το μοναστήρι. Remigius found out. Πάει, τον χάσαμε τώρα βέβαια. And he left. We never saw him again. Looks like he came back. Έλα ρε. Ενδιαφέρον κύκλους κάνει η ζωή. You didn't mean for this to happen. No, but... What about him? Και γιατί έκανε σαν θηρίο, μπορεί να ζούσε έξω στα δάση, δεν ξέρω. Don't be afraid. Αυτός τι είναι, κάποιος εκεί. Α, μαλακισμένο. Why did you do that, you animal? I will get the others. No! What? He's just a child. Just a child. Just a child, αλλά... Jack forgave the child. Just like that. Ο Ρεμίγης μου το μάθει. Δεν μπορεί να κάνει και τίποτα τώρα. Δηλαδή αν ο Φίλιπ γέρασε, ούτως ή άλλως ο Ρεμίγιος είχε φύγει τώρα, πήγε στο άλλο το τέτοιο, το καθεδρικό. Who was I to judge this man for not confessing earlier what he had done? Το πιάσαν οι τύψεις κιόλας τώρα. I had never told his wife, Aliena, that I was responsible for her fate. Έτσι, μπράβο. And for her father's. Άρχισε τώρα να τον βαραίνουν οι δικές του οι αμαρτίες. When we all met, I did not dare to tell her. Φυσικά θα την πεις γιατί θα σε πνίξει. The walls of Kingsbridge weren't enough anymore. The outlaws had found a way in. Από πού? We weren't safe in our homes. Οι υπότες τι γίνανε που ήταν εδώ πέρα, του Catface? So, Kingsbridge was attacked, and you two twigs were our only defense. Why didn't Catman chase them away? Catman. Sir Catface, Sally. Now, do not exaggerate. This is not a siege. We only saw two of them and one of them was a child. But they almost killed you. Δεν φταίει, αισθάνεται ενοχός. Λύνονται bloody politics και αυτό θα μπορούσε, αλλά νομίζω τώρα το καλύτερο είναι λίγο να κατεβάσουμε τους τόνους μας. It's the drought. It destroyed all the crops. They must eat something. The drought it is indeed, meaning that there will be many more. Μπορούμε να τους πάρουμε εδώ πέρα με το μέρος μας και να τους στέλνουμε στον άλλον, να τους κλέβει φαγητό και να φέρουν εδώ. It is all too easy to blame a desperate child. Forgiveness. Τώρα σε πιάσανε εσένα η αγιοσύνη σου, τέλος πάντων, εντάξει. But forgive we must. Can you? Forgive, I mean. I already have. Hamley is the reason for this. He's to blame. Γεια σου ρε Πίτερ Καβάτζιο, συγγνώμη. Well, there's some good news at least. With the Treaty of Wellingford finally signed, William won't remain Earl forever. Ναι, αλλά θα έχει τα resources τα οποία έχει. Θα πρέπει ο βασιλιάς να έρθει να κουνήσει πράγματα. Αλλιώς πρέπει να ρισκάρουμε εμείς πόλεμο. And by agreement, all lands are to be returned to their previous owners. But Stephen will continue to rule as long as he lives. Meaning that the earldom will go to the next male heir of Lady Aliena's family. Τον Τόμι. That would be you, Tommy. Μπράβο, τα έχω μάθει από το Game of Thrones αυτά. It will not. Why the bloody hell not? Bloody hell. Language? Πέτσα γαϊδούρι είναι, τι language. Until Stephen is dead. What is to be done then? Give food to the outlaws, defend the outlaws. Defend the outlaws, θα μπορούσαμε να κερδίσουμε συμμάχους. Give food to the outlaws. Well, if they're
hungry, can't we just give them something to eat? Μας περισσεύει εμάς. We should, and we will. But there are too many to feed them all. We must do something. Well, I cannot sit quietly and wait until Stephen dies of old age. Όλα αυτά που έχουν γίνει και μόνο μοναστήρι δεν είναι. Κοίταξε, έχει υπερβεί το ρόλο του μοναστηριού εδώ και πολλά χρόνια το μέρος. Και αυτό το χαβάτης ρε μαλάκα, τόσα σκατά δεν έφαγε με αυτή την υπόσχεση. Well, what do we do about it? Turn outlaws against William. Show compassion, fortify Kingsbridge, speak up for the outlaws. A few more months like this, and we'll be where they are now. We should support them, not fight them. You are right, of course, but how can we help? We could provide weapons for them to fight Hamley. Έτσι. Give them weapons? They're no knights. They have no loyalty. Could just as well go for our own jugular. What about his mother? I've heard that Hamley still listens to her, that she still has a say in Earl's Castle. Τη γυναίκα του έχουμε, ρε. Yes, let's tell his mother. Τι είναι του μαλώσει. If we spoke to Regan Hamley, we might not need a physical confrontation at all. Speak to that wench? I'd rather let my blade do the talking. I say it's time we took back your father's castle by force. Even if I'd have to lead an army of outlaws. I don't like either choice, to be honest. Neither do I. So, what do you think, Aliena? Regan Hamley είναι η γυναίκα του, έτσι, ή όχι? Αυτός ήταν ο Regan. Όχι, η μάνα του ήταν η Regan. Και τι negotiate να κάνουμε με αυτούς, ρε? Η μάνα του είναι δυνατόν να δώσει πίσω οτιδήποτε? Δεν τη θυμάμαι και πολύ καλοπροαίρετη γυναίκα. Τώρα θα μου πεις ίσως έτσι όπως κατέληξε να έχει πια πιο έτσι, να είναι πιο δεκτική, πιο ελαστική, πιο γενικότερα. Αλλά αυτό με το Outlaws δεν είναι κακό σχέδιο. Δηλαδή πεινάτε, έχει φαΐ εκεί. Σαν να μαζεύεις adventurers. Είσαι το Adventurers Guild και του λες, ξέρεις τι, εγώ μπορώ να σου δώσω εξοπλισμό, αλλά εσύ θα πας εκεί να πλακωθείς για να πάρεις το loot. Κάπως έτσι. Λέω να μιλήσω με τους Outlaws. Δεν έχω ιδιαίτερη συμπάθεια σε κανέναν Hamley, να πω την αλήθεια. I will talk to the outlaws. Maybe we can find someone who can speak on their behalf. And if there's no one, then we will. I'll ride with you. You won't, Cub. Not with that leg of yours. Your mother's right, boy. And too many gingers showing up at their cave might make them suspicious. Τι? Θα πάει ο Catface. Επίφοβο να πάμε στη Γραία. Θα στέλναμε τέτοιο ρε, λευκή σημαία όπως το λένε. Don't shoot the messenger. Ride south. Φύγαμε. Our hopes of meeting allies on the road to Shiring were fading with every mile. The only people we saw were sitting by the side of the road, broken and starving. Shiring was riddled with death and despair. I'd heard that Wiggly had just been raided by outlaws, leaving them almost entirely without cattle. Maybe someone there knew where the raiders had come from. But Calford, on the other hand, had a recent falling out with William Hamley. There was a chance that they would be quick to join our resistance. Οπότε τώρα μας βάλει να επιλέξουμε ή να πάμε στο Wiggly να ρωτήσουμε αν μπορούμε να βρούμε αυτούς τους Outlaws ή να πάμε στο Calford που σίγουρα θα είναι πιο δεκτική
να έρθουν με το μέρος μας. Ξεκινήσαμε δηλαδή πολιτικό campaign τώρα, έτσι. Εδώ είναι και κοντά στο παλάτι του επισκόπου, Find allies. Το θέμα είναι ότι φαγητό εμείς δεν έχουμε. Δηλαδή, αν τους πούμε ότι έχουμε φαγητό, ελάτε με το μέρος μας, δεν είναι κάτι σιγουράκι. Παρ' όλα αυτά είναι βεβαρημένοι από τις κινήσεις του Earl, οπότε θα έχουν λίγο μια πιο θετική διάθεση απέναντί μας εδώ πέρα. Ρισκάρουμε πρώτον, γιατί δεν ξέρουν που είναι οι Raiders, ρωτάμε για να μάθουμε, δεν ξέρουμε ποια θα είναι η απάντηση, η αντίδραση των Raiders στην παρουσία μας, οπότε τώρα και αυτοί στο Κάουφορντ δεν ξέρουμε αν είναι οπλισμένοι ή οτιδήποτε. Αλλά θα μου πεις και pitchforks να έχουνε. Είναι καλύτερα από το τίποτα. Λέω να πάμε εδώ πέρα και να δούμε. We entered the village. There was a weary young man trying to repair a roof. He pointed toward a ruined mill. Hamley's mill, he called it, which used to have the right to grind all grain from the nearby villages. That was until a few days ago. Hamley had come to collect his share and, due to the famine, was met with empty coffers. Enraged, he'd killed the miller and had taken every last bag of flour belonging to the starving people of Calford. Many had fled into the forest, desperate for their lives. Write to Huntley, write to Siring, ask about the... Το δάσος που είναι? Δεν έχουμε... Πάμε στο Wiggly να ρωτήσουμε, ωραία. As we reached Wiggly, we met a farmer tending to a scrawny chicken. She told us that Hamley had claimed ownership of all their cattle. Shortly after that, the cattle vanished. Raiders had taken it, throwing William Hamley into a fit of rage. Okay. Some say they recognized the thieves, neighbors who had once lived among them. They were long believed to be among the dead. Were we really building our hopes on a pack of ghosts? Ούτε εδώ πήγε καλά. Πάω Huntley και στο τέλος λέω να καταλήξω Siring. The fields of Huntley spurred fond memories. Here, I'd negotiated my first deal to transport and sell the farmer's wool. Now, the meadows had turned to straw, and the sheep were dead. Soon, we reached Uncle Simon's abandoned hut. Our horses needed rest, so we wanted to leave them there while we looked around on foot. Then, I remembered how Richard had been kicked by the man William had paid to catch us, and the horrible sounds he'd made lying there. Inside the hut, I was startled by a hunched figure hiding in a corner, nibbling on a lump of bread. Upon seeing us, the creature's eyes widened, like those of a frightened animal. I asked him where he got bread in times like these. Was it stolen? No, I got it from the butcher. The people at Sally's quarry told me to ask the butcher. He blurted out, startled by his own voice. Mistaking our interest for greed, he wolfed down the rest of the bread. Before we could ask more, the frightened man jumped up and fled into the forest. The butcher.
Was he the one we were looking for? A leader whom the downtrodden trusted and feared? Maybe we could find him at the quarry the man had mentioned. Πού είναι αυτό το quarry? Quarry. Για πάμε να βρούμε τον Butcher. The abandoned quarry was teeming with activity. Many poor souls were gathering around a fireplace, boiling a stew from meat and turnips. It was plain to see that these people weren't held together by blood or profession, but by hunger and desperation. By their numbers, I thought, that could make them quite dangerous. Were these outlaws? Πλησιάσουμε, μωρέ, τι μπορεί να πάει στραβά. Slowly towards them. I sensed that Sir Catface was ready to draw his sword. The first one to notice us was a little girl, swiftly pointing a finger at us. Who are they? She asked the others. All eyes darted towards us. Their reactions were as varied as their faces. Some looked afraid, curious, and confused. Others were full of hatred and contempt. We're not here to hurt you, I explained. We just want to talk. Where can I find the butcher? I asked. Their faces expressed anger and fear. I explained that we were looking for food. They told us that the butcher was still in Monksfield, but that meat would come every couple of days. I said that wouldn't be a problem, not knowing what they meant. It looked like our path would lead us back to Monksfield. Πίσω στο Monksfield. Πού κατά είναι αυτό? Return to Monksfield. Όπα, εδώ έχει πολύ κρέας, ρε. Αλλά δεν μας συμπαθούν γιατί βοηθήσαμε την άλλη, να. We're looking for the butcher. The butcher of Monksfield has long since moved away. Damn. No need for cursing, young man. If you bring me an animal, I can prepare it for you. Do people call you the butcher then? Why'd you ask? What do you want? Do you have a lot of outlaws passing by? You don't see it in their faces, dear, but we all have been failed by the law and our leaders. Don't you agree? I asked because we feel the same way. And we're looking for a way to make things right again. Is that so? We're looking to build an army, to invade Earl's Castle and kill Earl William Hamley. Ναι, αλλά πες τους ότι σε ενδιαφέρει να πάρεις πίσω το ρόλο του If it was that easy, του Earl. Someone would have done that a long time ago. The poor souls I meet, they're just simple people. They're not an army. Lead them, τι εννοείς? Όταν τους καθοδηγήσουμε εμείς? Το ίδιο δεν είναι και αυτό? Αν είναι διαφορετικό, μήπως να επιλέξω το lead them? Πάτα lead them. We would lead them. In their condition, most of them can barely kill a chicken, let alone a man. These people are mothers, fathers, hard workers, yes. Hard worker, δεν θέλει κάτι καλύτερο ο στρατιώτης. Hard worker να είναι. We'd reward them if they helped us. She and her son are the rightful heirs to the title of Earl. If anyone can change things for the bloody better, it's them. So, you're just another pair of nobles who want to use us as pawns in their battle, to die for you. It is the best chance we have. This is a battle for the sake of the people of Shiring, for all of us. It's rubbish. It's what it is.
We are offering you a chance to rid the land of Hamley, to fight for your freedom. Λογική αντίδραση, να πω την αλήθεια. You show kindness toward that young woman who was with you. Για να δούμε αυτό θα μας βοηθήσει. I am willing to listen to a good soul, but I won't help you blindly. Σεβαστό, σεβαστό. That woman that was here, that you helped, that was Hamley's wife. His wife, my God. How stupid you think we are? Right, it's a trap. What? Well, how can these people put their life at risk if they do not trust you? You are not like us. Mm-hmm. Yeah. Ισχύει. Oh, I know what it's like to live in poverty. But I also know that if one fights the right battles, that things can change for the better. Έχουμε εμπειρίες ζωής. They're starving, my child. They are weakened by poverty, hunger, and illness. Who are you to think you can face William Hamley? Yeah. You! Who do you think you are? Καλή ερώτηση. Η Αλεπού. Να αναφέρουμε ότι ο πατέρας ήταν δίκαιος Έρλ. Ισχύει αυτό. Θα το θυμάται κιόλας η γριά και η μεγαλύτερη. Και θα πούνε εντάξει, αφού το ήταν ο μπαμπάς, θα είναι και το παιδί, έτσι δεν είναι? Και δεν θα μιλήσει κανένας γιατί ήταν νεκροί. Γιατί όχι? Ναι, μην πούμε rightful heir, χεστήκανε τώρα οι βλάχοι. My father ruled with a benevolent hand. Well, better than now, but that's easy. He did have guts, though, trying to take on Stephen. So you are his daughter, you say? All I know, I learned from him. Yeah, good point. Yeah. Έτσι αρχίζουμε και τους κερδίζουμε. Επόμενο επιχείρημα. Even if we work together, Hamley is too powerful. Εμείς έχουμε την Παναγία που κλαίει όμως. You ask us to sacrifice our lives for your noble cause, these people will die. Philip support για το... Θα βάλουμε το θείο μέσα, το divine. Να το βάλουμε, είναι, ζούμε σε εποχή δυσιδαιμονίας, αλλά νομίζω ότι πιο τίμιο θα είναι το γεγονός να ξέρουνε ότι ρισκάρουμε ακριβώς τα ίδια και δεν είμαστε αυτοί που θα κάθονται από πίσω για περιμένουν από αυτούς να δώσουν τα περισσότερα. Αλλά απ' την άλλη και η Εκκλησία είναι δυνατό κίνητρο τη συγκεκριμένη εποχή. Assure there is safety δεν πρόκειται να το κάνω γιατί είναι μεγάλο ψέμα. Ο Φίλιπ έχει καλό όνομα. Δεν είναι μόνο θέμα ονόματος, δεν ξέρω. Είναι περισσότερο πιστεύω θέμα πίστης. Το ξέρεις ότι... Θα μου πεις σίγουρα μετράει και το γεγονός ότι ο Φίλιπ είναι ήταν καλός στην όλη περιοχή. Ίσως να είναι καλή επιλογή ο Φίλιπ να τον αναφέρουμε. Και αυτό βέβαια πολύ τίμιο, έτσι. Το να ξέρουν ότι ρισκάρεις τα ίδια με αυτούς, ότι παίζεις και εσύ all in. Αν πω πεθάνω μαζί τους θα με θεωρήσουν δικό τους, λες. Ρισκάρεις τα ίδια. Συμφωνώ σε αυτό. Συμφωνώ σε αυτό. It's a cause blessed by the church. Το θέμα είναι ότι ο Χάμλεϊ έχει τον επίσκοπο, έχει τον bishop. Εμείς έχουμε έναν τυπάκο σε ένα μοναστήρι το οποίο είναι μισοχτισμένο. Ούτε καν μισοχτισμένο. Δεν νομίζω ότι... Τώρα με έβαλε σε σκέψεις. Περίμενα βασικά να πεταχτεί κάποιος να μου δώσει δίκιο στο sacrifice το οποίο θέλω να πατήσω εδώ και ώρα. Απλά οι περισσότεροι λέτε για Philip support και με κάνατε λίγο να διστάσω. Αλλά εγώ προσωπικά θα πατούσα το sacrifice, να πω την αλήθεια.
ο επίσκοπος του Στυρανά. Ο Χάμλι είναι ο μαλάκας. Ισχύει βέβαια και αυτό, που κομμάτι του όλου ελέγχου είναι και γι' αυτό με τον επίσκοπο, που τους τάζει θαύματα και θαύματα δεν βλέπουνε. Αλλά πόσο θρήσκος είναι κάποιος που πεινάει. Η Αλιένα δεν θα πολεμήσει. Θα πολεμήσει ο άντρας της, θα πολεμήσει αυτός. Μπορεί η ίδια η Αλιένα να μην πιάσει σπαθί, αλλά αν έρθει το Νάζγκουλ, ποιος θα το σκοτώσει? Η Αλιένα. Μήπως το πάρουνε στραβά, λες, Δεν έχεις καθόλου άδικο σε αυτό τώρα. Καθόλου άδικο. Πολύ δύσκολη επιλογή συγκεκριμένη. Λοιπόν, λέω να αναφέρω το support του Φίλιπ. Με του μπάρατε τώρα. Ή όχι? Τι άμα τους πει ότι θέλουμε τα ίδια, τα λέει και ο άλλος. Δεν τρώγεστε, ρε. Δεν τρώγεστε. Να πω αυτόν τελειώνουμε. Να πάνε όλα σκατά, να ησυχάσω. Make the same sacrifice. Θέλουμε να πεθάνουν. Δεν ξέρω. Και τα δύο είναι εύλογα επιχειρήματα. Και το sacrifice και το Philip support. Το πατά, παιδιά, ό,τι γίνει. We too will make the same sacrifices. I only ask of you what I myself am willing to give. If anything happens to you, it will also happen to me. Αυτό βέβαια δεν είναι και ιδιαίτερο. You have noble principles, I see. Δεν είναι αρκετό όμως, θα σε πει. Yeah. I said it before. We all have Τους κερδίσαμε. Τους κερδίσαμε, ρε. We don't fight other people's battles. But maybe this is our battle too. Μπράβο. Παίζει γριά. Παίζει το σύνορο που η γριά να κάνει κανένα. But I will tell them that I believe that it is indeed a battle worth fighting. I thank you. I pray that it will be worth it. We will all pray and then we fight. Έτσι, μπράβο. Και τους βαράτε με μπούτια κοτόπουλου. Ή βασικά όχι, ολόκληρο πόδι εκεί, η μπριτζόλα τι ήτανε. The first outlaws have made their way into Kingsbridge. Αυτό δεν μπορούσαμε να το ελέγξουμε εμείς έτσι παιχνίδι. Μην μας το χρεώνεις. What you did. Εσύ το έκανες αυτό. Your former novice brother Marcus was one of the outlaws. Και αυτό το έκανες. Βασικά όχι. Άμα μπορεί να μην τον είχαμε προδώσει να ήταν ακόμα εδώ μαζί μας. Πολύ ενδιαφέρον τώρα αυτό. Θα ήταν ακόμα μέσα εδώ, οπότε δεν θα ήταν ένας από τους outlaws, έτσι. Έχουμε ευκαιρία, λέει, να πάρουμε πίσω το Earl Castle και να εκπληρώσουμε τον όρκο μας. Βρήκαμε τον αρχηγό των κλεφτών. Δεν κάναμε καμία υπόσχεση όσον αφορά την ασφάλειά τους, αν αποφασίσουν να επιτεθούν. Και συμφώνησαν να πολεμήσουν για εμάς. Και για τον Φίλιπ να λέγαμε πάλι το ίδιο θα γινότανε. Λογικά, ναι. Δεδομένου ότι πρέπει να αποχωρήσει για το παιχνίδι. Αλλά τώρα είσαι πολιορκητής. Το θέμα είναι τι φάση, πώς θα είμαστε τώρα. Πολύ γρήγορα το πέρασε αυτό. Και εμείς τι πήγαμε σαν την κοκκίνο σκουφίτσα. But I had to be sure that Elizabeth was safe. The poor girl who in my stead had been doomed to become William Hamley's wife. Ο Catface δεν είπε ότι είχε και άλλους υπότες. Τώρα ξαφνικά γιατί είναι μόνος του. Ο Τζακ δεν θα πολεμήσει από μακριά με τη σφεντόνα. Earl's Castle. Originally, the father of Earl Bartholomew ordered to build a castle a few miles outside the market town of Siring, which was meant to serve as the seat of the town's earl.
That area, including a small village, the surrounding and the building itself, is now known as Earl's Castle. The castle had mainly served as living quarters for the Earl's family, but its defenses have rarely been used. After Earl Castle had been violently seized by the Hamlets, all other inhabitants were driven from the estate. Nowadays, Earl's Castle is a name to be feared. Ever since the Cathedral of Shiring was finished, William Hamley has become more disgruntled. Some believe he lost his faith and only lives to satisfy his own greed and hunger by stealing from starving peasants. Ισχύει. Get in line and stay in line. You'll all get your chance to pay your dues to Lord Hamley, you hear? So no pushing. Κάτι τώρα με ποια λογική αυτή πάει μέσα και ο πίσω οι άλλοι γιατί περιμένω. Αυτή είναι η γριά που είχαμε πετύχει Crown. Why does Lord Hamley need all that food? He's got more than enough. Shut it, woman. Sheriff Master. Smear your face with dung and lower your head. It's the only way you get out of here alive. It's no coincidence that Hamley always asks for women to bring the tributes. Oh, shut up. Κάτι ξέρει η γριά. Patience, patience. Μαλάκα εδώ που στο έχει κάνει το μέρος, έτσι το είχε κοσμήσει ωραία. Of course I'm all right. I'm more all right than anyone else in this crowd. Just because Lord Hamley insists on women to deliver the tributes, don't mean you have to send your youngest and prettiest. Fools. Calm yourself. I'll make sure that nothing will happen to you. Σταμάτα να λες μεγάλες κουβέντες για τον πελά μου. She never came back. Nothing will happen to you if you just remain calm. Okay. I'm just a shepherd's daughter. I have no business here. Shut up. Bloody beggars. Find Elizabeth. Απλά περιμένουμε τώρα. I want to go home. Κάτι με λέει να τη σκοτώσουν αυτή είναι. Oi, you there. Yes, I meant you. That's a pretty face you got there. You're coming with me. What? Leave her. Take me instead. Well, whatever. Y'all walk to the other side of the yard and talk to Walter. He'll get you settled. And don't you dare stray from the path. Το μήλο το πήραμε. Walter που είναι? Waiting queue, sacks and barrels, knights, gatehouse, gallows. Cross the yard. Να δούμε τι θα καταφέρουμε. Are you done yet? Almost. Let me just see if I took enough. Ανάτινα. Πόσο τυχεροί είμαστε. What are you doing here? You need to leave. Don't come any closer. William has me watched. What's taking so long? I forgot the pork. I'll be out shortly. Wait a moment, then follow me. Okay, όλα καλά πάνε μέχρι τώρα. We don't have much time. You will look for me any moment now. Το θέμα είναι αυτή πώς θα τη βγάλουμε τώρα από εδώ. Είμαι εδώ εξαιτίας σου. There's an army of outlaws hiding in the woods waiting for my signal. You need to be out of the way when they come. Μπορεί να μας ανοίξει και την πόρτα. They're very angry at your husband's family and I want you to be safe. Will people die? Yes, people will die. Yes, right? people will die. That's why you have to come with me. I can't. Not without Lady Regan. You need to save Lady Regan first. Τη γριά. Γιατί σε νοιάζει η γριά? Why do you care about Regan Hamley? Oi! You still in there? She and Walter have been the only kind souls here. Walter? William's dog? Don't call him that. He's not as bad as people say he is.
Αυτός The Walter δεν ήταν που συναντήσαμε, που είπε ότι να πάρει το κεφάλι μας και να το πάρει στον τέτοιο. Αυτό με τις υποσχέσεις. I will, if you agree to leave right now. Is that a promise? Pinky promise. It is. All right, I will try to sneak off then. Κάτι με λέει θα την πιάσουμε εδώ μεταξύ αυτήν. Κάτι μου λέει θα πάει να φύγει, θα την πιάσουνε και θα την... Δεν θα πάει καλά αυτό. Τη γριά να έπαιζε να τη σώσω. Now I have to find Regan Hamley. Πού τη βρούμε τώρα τη Regan Hamley? Talking to Regan Hamley. Elizabeth seems to trust Walter. Walk up the wall δεν νομίζω να πάει καλά. Τον Walter τον είδα εκεί πέρα στα τείχη πριν. Για άλλα λίγο εδώ πίσω. Έχουμε κάποιο τρόπο με τον οποίο μπορούμε να ανεβούμε? Όχι, ο μοναδικός τρόπος που έχει για να ανεβούμε στα τείχη ήταν από εδώ. Τους δώσουμε κάνα μήλο να τα τραβήξουμε, να κάνουν κάνα αντιπερισπασμό, τίποτα? Και δεν βλέπω κανένα να ασχολείται εδώ, κάτσε να δω. Σοβαρά, πάτε σκύλια λέστε? Νάτος. Elizabeth claims you aren't such a bad person after all. Am I not? Have you forgotten that I killed your family's steward? You got problems over there, Walter? Μιλάει από το ασύρματο. I need to talk to the Lady Hamley. I want you to take me to her. You've got guts, I'll give you that. But why should I listen to you? Have a heart. So, you think I'm a nice bloke? And you think Lady Hamley really cares for someone like you? Don't make me laugh. Hugh! Oh. What? Αυτό. If you help me, we might be able to prevent a bloodbath. Let us end this in peace. I don't believe you. But it's not up to me to judge these things. I'll take you to Lady Hamley. She'll decide. Όλα καλά, όλα καλά, όλα καλά, τον πάραμε. Να δούμε γριά τώρα πως θα την πάρουμε. Κούκλα φαίνεσαι. Μικροδείχνεις όπως πάντα. Elizabeth. She's not here, but there's someone else to see you. The Lady Aliena of Shiring. Τώρα θα ξυπνήσει. The Lady Aliena. When did that bitch become nobility again? So pity. I didn't know you were so ill. No, don't you dare. I'm certain you've heard about the treaty the king made with Duke Henry at Wallingford Castle. I have. I have also heard that it's a muddled mess. It is a complicated deal indeed, but one that will end the war. And one that makes my family the rightful owners of this earldom once more. Only by word. There's no one who would come to enforce this, not even the king. The people of Shiring will rise up. You need to understand that there is great anger among the peasants of Shiring. Anger against your son, against you, Τουλάχιστον την κόβει αρκετά να καταλάβει αυτό το πράγμα. If your son doesn't step down, the people will take their land back by force. That's a lie.
My William is a better earl than your father ever was. Έλα τώρα. To think that I once wanted Ακόμα και στα ξαμοράματα. William into a family like Ακόμα και στα ξαμοράματα ξέρεις καλύτερα από αυτό. goes by when I am not glad that God saved us from that horrible fate. And that he sent that monk to Bishop Waleran to unveil your father's evil plan. What monk? That prior of Kingsbridge, Philip of Gwynedd. Τσακ και το μάθε η Αλιένα. Where is my Elizabeth? Why is she not here? If you don't listen, people will die. I just want to make sure that everyone stays safe. Safe from what? From a pack of impotent monks? I have an army outside the gates, ready to attack. What? Get Elizabeth. I want her at my side when the fighting starts. She's gone. Gone? What do you mean? Gone where? I told her to leave Earl's Castle. She suffered enough under your son. William didn't lay a finger on her. He did. More than once, my lady. Τώρα την είχα για πιο πονηρή αυτήν την γριά. If this ends in a bloodbath or not. Πάρτα. It's all up to you. Έτσι, μπράβο, ευθύνες, ευθύνες. Όχι, τι κάνει ο Catfish. They're coming. Mother, we're being attacked. Δεν νομίζω ότι είναι καλό σημείο να βρίσκεται η Αλιένα τώρα. Του πετάξουμε το μήλο στο στόμα. Αρχίζει και μοιάζει με γουρνάκι. Θα μας προστατεύσει αυτός. Τσακατσόκ. Τι έγινε χοντρουλή. Τι έγινε. Βγήκε η μπριζόλα από μέσα. Και δεν θα κάνει τίποτα ο Wolverine. Επίσης πώς είναι δυνατόν να τον κάρφωσε πριν την καρφώσει αυτός. Λίγο σεξπυρικό αυτό. Και γριάκι στο κρεβάτι. Surprised Pikachu, surprised old withered Pikachu face. Και φυσικά αιμορραγία. Καλώς ήρθατε στο Μεσαίωνα. Βαρύδης κινήτος και ηλίθιος είναι άνθρωπος ο οποίος έχει πολεμήσει σταυροφορίες. Όσα κιλάκια να έβαλε, με το μέγεθος του ψήφους, η διαφορά που είχαν οι λεπίδες τους, θα έπρεπε το κεφάλι της Αλιένας να παίζουν μπάλα στο κάστρο αυτή τη στιγμή. Βάσει σεναρίου δεν έγινε αυτό. Επίσης είναι γυναίκα. Now we tell his men. Σαν την Άρη τον κάρφωσε στο Night King. Η Άρη έχει και κάποια εκπαίδευση τουλάχιστον. Ήταν ασασίνα. Αυτό το μοναδικό που ξέρει να κάνει είναι να περπατάει πάρα πολύ για κάποιο λόγο και ήταν καλή έμπορος. Και παραδόθηκαν. Και το πήραμε πίσω το κάστρο. Η Αλεπού ανεμίζει και πάλι βασικά για πρώτη φορά, γιατί τότε δεν ήταν Αλεπού το τέτοιο μας, το σύμβολό μας. Έλα ρε φίλε, τόσο ανώδυνα. You're shitting us. It was the king's wish. Who killed him? He died by my hand. My name is Lady Aliena of Shiring. I'm the daughter of Bartholomew, the former Earl of these lands. I've been tasked to end the tyranny of William Hamley and restore order to Shiring.
Our occupation of shiring has been made unlawful. Every attack on us is sanctioned by the King of the English. So what will happen to us? Πριν το Walter πάντως, μπράβο του. Μπράβο του. Δεν ξέρω. No one needs to play a part in the things to come. You can freely choose if you want to stay or leave. But they're bloody monsters. Ισχύει τώρα αυτό, ισχύει ρε γαμώτο. You can't just let them walk free. Are you sure this is what you want, my lady? Όχι. The people of Shiring will not take kindly to a new ruler who's willing to show mercy to their Ισχύει, ήταν λόγω βιασύνης το πάτησε εκείνο. Και τώρα βέβαια θα λένε δες την αυτή να κυκλοθυμικιά. Ξέρεις τι, αλλά όχι. Ο σωστός ο βασιλιάς θα σκέφτεται καλά. You too will be held responsible. Πρέπει να πατήσω stick πάλι του. You will all be held responsible. Whoever hurt, killed, raped or tortured my people will see justice. In the face of God and of a worldly court. Το οποίο σημαίνει ότι θα στολίζετε δέντρα. The tyranny of William Hamley is over. In the name of the new earldom of Shiring, the land will be finally healed. Reinstatement of Aliena of Shiring. Ο βασιλιάς Ένρι ο δεύτερος, by the council of all his barons for the fulfillment of the Treaty of Wallingford, has decreed that Shiring and its township shall return to the owners from before the former Lord King Stephen's stewardship. Συγγνώμη, therefore Aliena of Shiring is to be announced Countess of Shiring in an official inauguration until her son becomes of age. Το οποίο σημαίνει ότι η Aliena θα ξαναγίνει. Βασικά δεν θα ξαναγίνει, δεν ήταν ποτέ, ήταν ο πατέρας της. Θα γίνει κόμισσα του Shiring μέχρι ο γιος της να ενηλικιωθεί ώστε να αναλάβει αυτό τα καθήκοντα του κόμι. Όχι της κόμισσας. Now send a messenger to Kingsbridge to let Prior Philip know that Shiring is finally free. Η Ελίζαβεθ πώς το πήρε, πού ξέρουμε μωρέ. Why are they laughing? You can send a messenger if you want, but there won't be much of a prior left when he arrives. It's a cat face. Get me a horse. Πλάκα κάνεις. Επιτέθηκα πίσω στο τέτοιο. You didn't confront your father's former knights. Ναι. Έστειλαν άτομα στο καθεδρικό. Υπάρχει πιθανότητα να πεθάνανε ο Τζακ και ο γιος. Θα το μάθουμε την επόμενη φορά όμως. Έτσι, γιατί δεν ξέρει μόνο το παιχνίδι να κάνει cliffhangers. Ξέρουμε και εμείς να κρεμάμε κόσμο από λόφους. Πάλι θα τον κάψουν το ναό, έτσι φαίνεται. Τουλάχιστον αυτό υπονόησαν. Θα δείξει ακριβώς τι θα συμβεί, τι συνέβη βασικά. Απλά δεν το ξέρουμε εμείς. Αλλά θα το μάθουμε κάποια άλλη φορά. Έτσι σας κρατάω και σε αγωνία λίγο αυτή την ένταση, το τέτοιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα εγώ, να πω. Και αύριο βράδυ λογικά θα έχει live. Απλά ξέρετε, μόνοι μας, γιατί ο άλλος τώρα, αν δεν κάνω λάθος, αυτό το τριήμερο είναι Γερμανία και πίνει μπύρες και τρώει πρέτσελ. Και τα βουτάει στην μπύρα τα πρέτσελ πριν τα φάει, γιατί είναι σκληρά και άνοστα. Γι' αυτό. Καλό βράδυ, παιδιά. Καλή συνέχεια στη εβδομάδα σας. Και καλά να περάσετε αύριο. Σήμερα καλά να περάσετε. Ζήτω το έθνος. Γεια.